αμεγίστων ταξιαρχών στο πεδίο Νάρεως εκλάπει το σήμα του Ιερολόγου. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα ξαναλέμε. Έχουμε να τα πούμε αρκετό καιρό, βέβαια, κάποιους μήνες. Αλλά το καλό είναι ότι τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο συναντιόμαστε και αναλύουμε κάποια επιμέρους ζητήματα τα οποία απασχολούν την σύγχρονη επικαιρότητα και σχολιάζουμε την επικαιρότητα βεβαίως πάνω απ' όλα για να δώσουμε λύσεις. Έτσι, δεν ήρθαμε εδώ πέρα ούτε για να δείχνουμε τις πνευματικές μας ικανότητες, που πιστεύω ότι σε αυτό το σύλλογο υπάρχουν πάρα πολλοί μορφωμένοι άνθρωποι, αλλά ούτε και να παριστάνουμε τους φιλοσόφους. Ερχόμαστε εδώ για να προτείνουμε κάποιες λύσεις. Έτσι λοιπόν, αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας περνάει μία γενοκτονία, περνάει μία λιμοκτονία, περνάει έναν αφανισμό, ένα ολοκαύτωμα, έναν όλεθρο, ο οποίος δυστυχώς θα συνεχίσει να υφίσταται αυτός ο όλεθρος, διότι αυτοί οι οποίοι μας δικούνε, ξέρετε πολύ καλά, ούτε Έλληνες είναι, ούτε χριστιανοί, ούτε πατριώτες, ούτε εθνικιστές, ούτε Ελληναράδες κτλ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι συνεταγμένοι της νέας τάξης πραγμάτων και έχουν ορκιστεί στα Ταλμούδ βεβαίως και να μας καταστρέψουν τελείως, να μας ισοπεδώσουν, να μας κάνουν περιπλανόμενους Έλληνες όπως ήταν κάποτε οι περιπλανόμενοι Ιουδαίοι και να φύγουμε από την πατρίδα μας, να πάμε αλλού και να φέρουν εδώ πέρα τους επίλιδες και να γίνει αυτό που έγινε με τις 3 μεγαλύτερες αυτοκρατορίες του κόσμου, που ήταν η αρχαία Ρώμη, η αρχαία Αίγυπτος και το Βυζάντιο, τα οποία ισοπεδωθήκαν μέσα από τους εισβολείς. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας περνάει μια δεύτερη μικρασιατική καταστροφή. Στη μικρασιατική καταστροφή είχαμε 500.000 νεκρούς. Σήμερα θα έχουμε πάρα πολύ περισσότερους, διότι έχουν ορκιστεί αυτοί να μείνουν 2 εκατομμύρια Έλληνες. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, και παγκοσμίως θα μείνουν γύρω στα 1 δισεκατομμύριο από τα 8 δισεκατομμύρια τα οποία υπάρχουν στον πλανήτη Γη, όταν μάλιστα μπορεί ο πλανήτης Γη να ζήσει 4 φορές τον πληθυσμό του και η Ελλάδα επίσης να ζήσει 4 φορές τον πληθυσμό της, διότι υπάρχουν 500.000 στρέμματα τα οποία είναι ακαλλιέργητα και διότι η Ελλάδα παράγει τα πάντα, είναι η πλουσιότερη χώρα στον κόσμο, όπως έλεγε ο Ελίκτης, ότι αν βασιστούμε στον ήλιο, στη θάλασσα και στην ελιά, είμαστε η πλουσιότερη χώρα στον κόσμο. Λοιπόν, ενώ λοιπόν είμαστε οι πλουσιότεροι, δυστυχώς έχουμε πάντοτε όλοι αυτοί οι εξουσιαστές, ειδικά μετά την Επανάσταση του 1821, που δεν ήταν επανάσταση αλλά ήταν εθνεγερσία. Λοιπόν, φύγαμε από τον Οθωμανικό τάφο, όπως ξέρετε τότε, και πήγαμε στον Εβραϊκό τάφο του Όλιβερ Κρόμουελ, του κοινοβουλευτισμού και της εταιρείας, της ελληνικής εταιρείας, που και αυτή τεκτονική ήταν, όπως ξέρετε. Λοιπόν, και σήμερα δυστυχώς έχουμε κοινοβουλευτισμό, δεν έχουμε δημοκρατία, διότι ο κοινοβουλευτισμός του Όλιβερ Κρόμουελ, που θεσπίστηκε και ψηφίστηκε το 1833, και όπως λέει το άρθρο 1 του Συντάγματος ότι το επίσημο πολίτευμα της Ελλάδος είναι η κοινοβουλευτική δημοκρατία, αυτό είναι ένα ανύπαρκτο άρθρο, διότι ή έχουμε κοινοβουλευτισμό ή έχουμε δημοκρατία, όπως ξέρετε. Δεν έχει καμιά σχέση ο κοινοβουλευτισμός του Κρόμουελ με την δημοκρατία του Κλεισθένη, του Σόλωνα και του Ανάρχαση από το 507 π.Χ. μέχρι το 466, διότι και τότε δυστυχώς η δημοκρατία αυτά τα 50 χρόνια κράτησε, μόνο 50 χρόνια. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν έχουμε κοινοβουλευτισμό που είναι η ελεηνότερη μορφή δικτατορίας, γιατί έχουμε την απόφαση του ενός. Έτσι, ένας ο πρωθυπουργός αναλαμβάνει επί παντός θέματος να δώσει τη λύση του. Δεν έχουμε δηλαδή το κράτος Δήμου, το κράτος πλειοψηφίας, το κράτος δημοψηφισμάτων, το κράτος κλήρωσης και το κράτος της θανατικής ποινής για ιδεχθή και αποτρόπαια εγκλήματα, όπως λέγανε άλλωστε, όπως λέει η δημοκρατία, ότι αν σε ένα πολίτευμα δεν υπάρχει θανατική ποινή για ιδεχθή και αποτρόπαια εγκλήματα, δεν μπορεί να είναι δημοκρατία. Είναι οτιδήποτε άλλο, είναι βασιλεία, είναι φεουδαρχία, είναι οτιδήποτε άλλο εκτός από κράτος Δήμου και κράτος πλειοψηφίας. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν, επειδή περνάμε αυτή τη δεύτερη μικρασιατική καταστροφή, πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει σαν ελληνικός λαός, εάν είμαστε ελληνικός και αν είμαστε λαός και δεν είμαστε αγέλη, μάζα, όχλος, κοπάδι και λαγός, διότι δυστυχώς δεν είμαστε ούτε λαός, είμαστε λαγός. Και όπως έλεγε και ο Ρήγας ο Φιραίος στο Θούριο, μην το θαρρείς, λέει, πως είναι και τόσο δυνατός, καρδιοχτυπά και τρέμει σαν το λαγό κι αυτός. Δηλαδή φοβάται ο ελληνικός λαός σήμερα. Και φοβάται διότι δεν γνωρίζει την ιστορία του, διότι δεν έχουμε καμιά σχέση με τους αρχαίους Έλληνες, έχουν καμιά δεκαριά φυλές εδώ πέρα μέσα, λοιπόν, και έχουμε μάθει να φοβόμαστε και έχει συνηθίσει και επιδιώκει μάλιστα και το φόβο του. Είναι τόσο φοβισμένος που μπορώ να σας πω ότι απολαμβάνει το φόβο του.
Όταν λοιπόν οι πολλοί φοβούνται τους λίγους, δεν μπορεί να έχουμε δημοκρατία. Έχουμε τρομοκρατία, έχουμε κοινοβουλευτισμό και οτιδήποτε άλλο εκτός από ελληνισμό. Διότι οι Έλληνες ποτέ δεν φοβόντουσαν και όπως ξέρετε κάνανε πάνω από 150 επαναστάσεις, 124 επαναστάσεις για να απελευθερωθούν το 1821. Λοιπόν, σήμερα η Ελλάδα δεν θα σωθεί ούτε από δεξιούς, ούτε από αριστερούς, ούτε από πατριώτες, ούτε από εθνικιστές, ούτε από ελληναράδες, ούτε από μεγάλους χριστιανούς. Η Ελλάδα σήμερα θα σωθεί από γενναίους. Θέλουμε γενναίους ανθρώπους. Και όπως λέει η κοινωνιολογία του Βίσσονα, γενναίος είναι αυτός ο οποίος τα βάζει με το σύστημα. Αυτός είναι γενναίος. Δεν είναι αυτός που ρίχνει γροθιές, που το παίζει τσαμπουκάς. Γενναίος είναι αυτός που τα βάζει με το σύστημα. Αυτή τη στιγμή το σύστημα είναι πανάθλιο. Χρησιμοποιούν τα όπλα τους, τα οποία είναι οι νόμοι, οι οποίοι δεν είναι νόμοι, είναι υπόνομοι, έτσι, και δεν είναι ανθρώπινοι νόμοι, αλλά είναι ανήθικοι. Το τι σημαίνει ανηθικότητα τώρα πρέπει να πάμε στα νοικομάκια του Αριστοτέλη να δείτε τι σημαίνει ηθική και τι σημαίνει ανηθικότητα. Δεν υπάρχει σιγορία, δεν υπάρχει ισονομία, δεν υπάρχει ισοδικία, δεν υπάρχει το νέμο, δεν υπάρχει νομή, άρα δεν είναι νόμοι, είναι υπόνομοι. Λοιπόν, όταν αντιμετωπίζουμε τέτοιους νόμους, όταν γνωρίζουμε ότι υπάρχουν 12.500 νόμοι, όταν ξέρουμε ότι οι νόμοι καθημερινώς παραβιάζονται κατά το δοκούν και κατά το γουστάρο από τους εξουσιαστές, διότι με τους νόμους τι κάνουνε, απειλούν, εκβιάζουν και τρομοκρατούν τον κόσμο, έτσι. Είναι όπλα οι νόμοι. Δεν είναι νέμο και νομή που λέει ότι νόμος είναι η σιγορία, η ισονομία, η ισοδικία. Δυστυχώς σήμερα νόμος είναι η αυθαίρετος απόδοσης του δικαίου από τον εκάστοτε κατησχύοντα ισχυρό. Αυτό είναι νόμος σήμερα. Δηλαδή ο κάθε ισχυρός επιβάλλει αυτό που νομίζει αυτός. Και νόμος είναι το συμφέρον του ισχυρού. Νόμος λοιπόν είναι το συμφέρον. Ό,τι δεν συμφέρει τον ισχυρό είναι παράνομο. Ό,τι τον συμφέρει είναι νόμιμο. Συνεπώς, έχουμε αυτή τη στιγμή 12.500 νόμους. Έχουμε ένα σύνταγμα πανάθλιο, το οποίο ούτε συνταγματικό είναι, ούτε ελληνικό, ούτε χριστιανικό, κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι ούτε συνταγματικό, αλλά ούτε είναι νόμιμο. Είναι ένα σύνταγμα που αποτελείται από 116 άρθρα, ενώ θα έπρεπε να αποτελείται τουλάχιστον από 131, και για σε κάθε αναθεώρηση του συντάγματος που γίνεται κάθε 5 χρόνια βγάζουν και 2-3 άρθρα που δεν τους συμφέρει. Θα μου πεις τώρα, το σύνταγμα συμφέρει εμάς το λαό? Όχι, το σύνταγμα πάντα συνέφερε τους μεγάλους. Γιατί άμα το διαβάσετε θα δείτε ότι είναι ένα ελλιπές σύνταγμα, ελλιπέστατο σύνταγμα, δεν κατοχυρώνει τα δικαιώματα των εργαζομένων, αλλά κατοχυρώνει τα δικαιώματα των εξουσιαστών, όπως είναι στο άρθρο 88 και 89 που λέει πόσα πρέπει χρήματα να παίρνουν οι δικαστές, όπως είναι το άρθρο 57 του συντάγματος που λέει, και το άρθρο 61 και 62 που λέει πόσα πρέπει να παίρνουν χρήματα οι πολιτικοί. Λοιπόν, ενώ το άρθρο 57 λέει ότι δεν πρέπει να παραβιάζουν, υπάρχει το ακαταδίωκτο, όχι το ακαταδίωκτο, δεν επιτρέπεται να κάνουν άλλες δουλειές οι βουλευτές. Παρόλα αυτά, όλοι όπως βλέπετε κάνουν και 2 και 3 δουλειές, είναι μέσα σε offshore εταιρείες και σε ΜΚΟ, αν δεν είναι αυτοί είναι οι συγγενείς τους. Συνεπώς, ενώ για μας δεν επιτρέπεται να κάνουμε άλλη δουλειά, αυτοί κάνουν 2 και 3 δουλειές, βγάζουν όσα χρήματα θέλουν, ψηφίζουν νόμους, ληστεύουν τα κρατικά ταμεία, διότι υποτίθεται ότι είναι βουλευτές και πρέπει να παίρνουν 20.000 το μήνα, γιατί τόσο παίρνουν. Υποτίθεται ότι είναι ευρωβουλευτές και πρέπει να παίρνουν 50.000 το μήνα, γιατί τόσο παίρνουν. Αλλά εμείς, άμα κάνουμε άλλη δουλειά, μας κόβουν τις συντάξεις κτλ. Αυτό δεν κατοχυρώνεται από το Σύνταγμα, το κόψιμο των συντάξεων. Κατοχυρώνεται διότι είναι ανταποδοτικές. Παρ' όλα αυτά, αυτοί ισοπεδώσαν το Σύνταγμα, διότι τα τελευταία από το 1974 μέχρι σήμερα το έχουν παραβιάσει τουλάχιστον 7.000 φορές το Σύνταγμα. Έτσι. Το Σύνταγμα αυτή τη στιγμή, επαναλαμβάνω, δεν ισχύει. Ισχύει, αλλά δεν εφαρμόζεται. Εφαρμόζεται κατά το δοκούν και κατά το γουστάρο των εξουσιαστών. Αλλά είναι ένα βιβλιαράκι το οποίο δεν πρέπει πλέον να περιμένουμε να μας σώσει. Δεν θα μας σώσει κανένα Σύνταγμα, μόνοι μας θα σωθούμε. Και όπως έλεγε και ο Καζαντζάκης, εγώ θα σώσω την Ελλάδα. Αν εγώ δεν τη σώσω, εγώ θα φταίω. Διότι δυστυχώς σήμερα οι Έλληνες είναι βολεμένοι σκλάβοι και κανένας σκλάβος δεν απελευθερώθηκε δείχνοντας καλή διαγωγή. Δεν πρέπει να δείχνουμε καμία καλή διαγωγή, διότι οι νόμοι, σας επαναλαμβάνω, και αυτοί που μας δικούνε είναι παράνομοι. Αν δεν το ξέρουν, εμείς τους έχουμε αποδείξει κατ' επανάληψη. Ψηφίσα τώρα τον νόμο 5090 του 2024, ο οποίος λέει ότι αν λέμε οτιδήποτε ή αν κρίνουμε την κυβέρνηση κτλ. Θα μας καταδικάζουν, θα μας φυλακίζουν ακόμα και για 10 μέρες, δεν θα μπορούμε να εξαγοράσουμε την ποινή μας, δεν θα υπάρχει ανασταλτικό αποτέλεσμα και για 10 μέρες έστω θα μπορεί ο δικαστής να σε βάζει φυλακή. Λοιπόν,
Αυτό είναι παράνομο βεβαίως. Γιατί είναι παράνομο? Διότι στην Αμερική, στον Καναδά και στην Αυστραλία δεν υπάρχει το αδίκημα της εξύβρισης και της συκοφαντικής δυσφήμισης. Δεν υπάρχει καν. Υπάρχει πλήρης ελευθερία λόγου. Μπορείς τον άλλο να τον βρίσεις και να πλακωθείτε στις μπουνιές και να πάτε στο δικαστήριο επειδή παίξατε ξύλο. Δεν υπάρχουν σε αυτά τα τρία, Αμερική, Αυστραλία και Καναδά, η εξύβριση και η συκοφαντική δυσφήμιση. Τι πάει να πει συκοφαντική δυσφήμιση? Κρίνω αυτά που κάνουν η κυβέρνηση. Ας κάνει σωστά πράγματα η κυβέρνηση, ας μην σκυλεύει τα ταμεία, ας μην πουλάει την Ελλάδα, ας μην φέρει όλους αυτούς τους λαθροπηθήκους εδώ μέσα, να την κρίνω θετικά. Έτσι, άλλωστε στην αρχαία Ελλάδα τι λέγανε? Λέγανε το τι αγορεύει βούλεται, τι βούλεται συμμετέχει και τι βούλεται κατηγορεί. Και πάλι έγινε βάρβαρο. Άλλο αυτό, ναι, εννοείται. Και πας μη Έλληνα βάρβαρος. Τώρα βέβαια, ποιος είναι Έλληνα σήμερα? Όταν ο ένας Έλληνας δεν ξέρει τα προτάγματα της αρχαίας Ελλάδας, όταν δεν ξέρει τα 147 αδελφικά παραγγέλματα, είναι δυνατόν να είσαι Έλληνας? Βεβαίως, μπράβο, 0 άργαν, μπράβο, γνώθεις αυτόν πολύ, τα 147 αδελφικά παραγγέλματα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι δυνατόν να είσαι Έλληνας, όπως επίσης είναι δυνατόν να είσαι Έλληνας όταν λες ότι είμαι δεξιός, κεντρός ή αριστερός, ή προοδευτικός ή νεοφιλελεύθερος, ή συντηρητικός ή όλα αυτά. Ο Έλληνας πρέπει να είναι μόνο ελληνιστής, να γνωρίζει την ιστορία της αρχαίας Ελλάδος, γιατί έχει αποδείξει η ιστορία ότι το μέλλον της ανθρωπότητας είναι το παρελθόν της Ελλάδος. Αυτό έχει αποδείξει η ιστορία. Ότι ο Έλληνας δεν γνωρίζει την ιστορία του και ότι το μέλλον της ανθρωπότητας είναι το παρελθόν της Ελλάδος. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει ούτε παρόν ούτε μέλλον. Διότι είναι δεξί, κεντρώοι, αριστεροί, νεοφιλελεύθεροι, κομμουνιστές και πάλι. Δηλαδή υπάρχει ένα διέρε και ένα βασίλευε αυτή τη στιγμή και ένας εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των Ελλήνων. Λοιπόν, δημιουργήθηκε ο κοινοβουλευτισμός λοιπόν πριν από σχεδόν 200 χρόνια, το 1833, και εν συνεχεία ο κοινοβουλευτισμός του Όλιβερ Κρόμουελ δημιούργησε τον καπιταλισμό και αμέσως μετά δημιούργησε τον κομμουνισμό. Ο καπιταλισμός και ο κομμουνισμός αυτή τη στιγμή έχουν χρόνια μόνο 150 χρόνια από καπιταλισμό, 147 χρόνια και 110 χρόνια έχει ο κομμουνισμός. Διαλύσανε λοιπόν τον ελληνισμό και τον χριστιανισμό με αυτά τα δύο παιδιά του κοινοβουλευτισμού που λέω εγώ, που είναι ο καπιταλισμός και ο κομμουνισμός. Διαλύσανε λοιπόν τον ελληνισμό και τον χριστιανισμό και φτάσαμε στο σημείο που φτάσαμε σήμερα. Ξεχνώντας βεβαίως ότι στον καπιταλισμό έχουμε την εκμετάλλευση του ανθρώπου από άνθρωπο, ο οποίος οδηγείται στην δοξομανία και στον υλισμό, και σημαία του είναι ο νεοφιλελευθερισμός. Αυτό είναι ό,τι πιο άθλιο υπάρχει. Διότι στον καπιταλισμό έχουμε την άνηση κατανομή του πλούτου, ενώ στον κομμουνισμό έχουμε την ίση κατανομή της φτώχειας. Και βεβαίως και στον κομμουνισμό έχουμε την εκμετάλλευση του ανθρώπου από το ίδιο του το κράτος, το οποίο οδηγείται σε πλήρη μηδενισμό ηθών αξιών, δοξασιών και γεωγραφικών συνόρων, και σημαία του είναι ο διεθνισμός. Ο διεθνισμός είναι ο μεγαλύτερος εχθρός και του ελληνισμού και του χριστιανισμού και του ανθρωπισμού, διότι όπως ξέρετε όλα αυτά τα κράτη και όλα αυτά τα γεωγραφικά σύνορα τα δημιούργησε ο Θεός και η φύσης, και όχι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να δημιουργήσει κανένα δίκαιο, δεν υπάρχει κοσμικών δίκαιων, υπάρχει μόνο φυσικών και θεϊκών δίκαιων. Το κοσμικό δίκαιο είναι άδικο, έτσι. Και όταν το άδικο γίνεται κανόνας, η επανάσταση γίνεται υποχρέωση. Πρέπει να επαναστατήσουμε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν περνάμε μια δίθεν κομμουνιστική ή καπιταλιστική κοινωνία, η οποία όμως και ο ένας και ο άλλος έχουν διαλυθεί, διότι αυτή τη στιγμή η αντιπροσωπεία του καπιταλισμού, όπως ξέρετε, που είναι η Αμερική, έχει κλείσει και εμείς εδώ έχουμε το εργοστάσιο. Έτσι λέμε ότι είμαστε καπιταλιστές. Η αντιπροσωπεία του κομμουνισμού που είναι στη Ρωσία έχει και αυτή κλείσει και εμείς εδώ πέρα λέμε ότι είμαστε κομμουνιστές, ας πούμε. Ενώ θα έπρεπε, σας επαναλαμβάνω, να είμαστε μόνο ελληνιστές, να πατήσουμε στα πατρογονικά μας εδάφος και στις ιδέες, να ξέρουμε τα 147 αδελφικά παραγγέλματα, να ξέρουμε την ιστορία της αρχαίας Ελλάδος, η οποία επί 15.000 χρόνια μεγαλούργησε, έτσι, διότι αυτή τη στιγμή ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός περάσανε τα 600 χρόνια, όπως έλεγε ο Αισχύλος. Έρχεται λοιπόν ο Αισχύλος και λέει «Αλλουδέν έρπει ψεύδος εις μήκος χρόνου». Δηλαδή, όταν ένα γεγονός περνάει τα 600 χρόνια, είναι αλήθεια. Όταν δεν περνάει τα 600 χρόνια, είναι ψέμα. Αυτή τη στιγμή ο καπιταλισμός κράτησε 150 χρόνια, έχει διαλυθεί. Ο κομμουνισμός κράτησε 110 χρόνια, έχει και αυτός διαλυθεί. Και δυστυχώς, όχι δυστυχώς, επικρατεί αυτή τη στιγμή ο Εβραϊσμός, ο Ιουδαϊσμός που λέω εγώ. Λοιπόν, αυτοί ξέρετε δεν είναι Εβραίοι, είναι Ταλμουδιστές. Πιστεύουν στην Τορά, πιστεύουν στη Ζοχάρ, πιστεύουν στο Ταλμούδ και είναι υποχρεωμένοι μέχρι ηλικίας 15 ετών να γνωρίζουν απτέρστως τα Ταλμούδ και να τα εφαρμόζουν
Λοιπόν, άμα διαβάσουμε τα Ταλμούδ, τα οποία είναι τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, τα οποία είναι 63 βιβλία και έχουν δημιουργηθεί το 1811 από τον Ρότζερ Λάμπελιν, διότι αυτά είναι τα πραγματικά πρωτόκολλα του Ρότζερ Λάμπελιν, τα οποία βεβαίως τα έχουν εξαφανίσει αυτή τη στιγμή, διότι όπως ξέρετε και όλοι οι εκδοτικοί οίκοι ανήκουν σε Εβραίους, έτσι, τους έχουν αγοράσει όλους τους εκδοτικούς οίκους και έχουν γράψει την ιστορία και τα βιβλία όπως θέλουν, διότι δεν είναι συγγραφείς, είναι αντιγραφείς. Έχουν αντιγράψει λοιπόν την αρχαία ελληνική ιστορία, γιατί μόνο η Ελλάδα έχει ιστορία, όπως έλεγε ο Will Duran και ο Όσκαρ Wilde, όταν ο Will Duran έλεγε ότι όλα τα κράτη της γης είναι επαρχίες της Ελλάδος, και όταν ο Όσκαρ Wilde έλεγε ότι η Ελλάδα είναι ο κόσμος ο οποίος έχει συσταλεί, ενώ ο κόσμος είναι η Ελλάδα ο οποίος έχει διασταλεί. Λοιπόν, ιστορία έχει μόνο η Ελλάδα, δεν υπάρχει κανένα. Τα πάντα είναι, όπως έλεγε ο Will Duran, είναι Ελλάδα, όπου και να στρέψεις το βλέμμα σου. Ακόμα και ο Καρλ Μάρξ, που ήταν κομμουνιστής και Εβραίος βεβαίως, ο οποίος στο πραγματικό του όνομα ήταν Μαρδοχάη Λεβί, δεν ήταν Καρλ Μάρξ, 100% Εβραίος, το 1818 γεννημένος, είχε πει μια τεράστια αλήθεια. Και αυτή είχε πει ότι όλες οι φιλοσοφίες της γης είναι ετεροχρονισμένες φιλοσοφίες της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας. Λοιπόν, και εκεί πρέπει μόνο να στηριχθούμε στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία, η οποία δημιουργεί και στην κοινωνιολογία του Μίσωνα, η οποία προτείνει πραγματικές λύσεις, έτσι, διότι μόνο η κοινωνιολογία είναι η πραγματική επιστήμη, η κοινωνιολογία του Μίσωνα, και όχι η νομική που είναι κομική, ούτε οι γιατροί που και αυτοί νομίζουν ότι είναι επιστήμονες. Όπως έλεγε ο Ιπποκράτης, και η ιατρική είναι τέχνη μακρά, όπως έλεγε και ο Ανάρκασης αλλά και ο Σόλωνας, και η νομική και αυτή είναι τέχνη μακρά, έτσι. Λοιπόν, δυστυχώς σας επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος δεν μπορεί να παράξει δίκαιο, δίκαιο παράγει μόνο ο Θεός και η φύση. Συνεπώς, όπως έλεγε πάλι ο Αριστοτέλης, ότι οι μοναδικές επιστήμες αυτή τη στιγμή στη γη είναι η γεωργία και η κτηνοτροφία. Αυτές, λέει ο Αριστοτέλης, είναι οι επιστήμες, διότι άνευ γεωργίας και κτηνοτροφίας δεν μπορεί να κάνεις απολύτως τίποτα. Όλα τα άλλα είναι τεχνητά, έτσι. Είναι τέχνες οι οποίες εξελίσσονται. Συνεπώς, αν περιμένουμε τώρα από γιατρούς, από δικηγόρους να μας σώσουν, δεν πρόκειται να μας σώσουν ποτέ, διότι δεν μας σώσανε, μας καταστρέψανε. Αυτή τη στιγμή τα δύο επαγγέλματα αυτά είναι τα δύο βασικά επαγγέλματα τα οποία βγάζουν τους νόμους μέσα στο κοινοβούλιο, που είναι κοινοβούλιο και δεν είναι δημοβούλιο, διότι άμα είχαμε πραγματική δημοκρατία έπρεπε να λέγεται δημοβούλιο και όχι κοινοβούλιο. Το κοινοβούλιο σημαίνει ότι έχουμε κοινοβουλευτισμό. Ο κοινοβουλευτισμός δεν μπορεί ποτέ να είναι δημοκρατία. Λοιπόν, αυτά τα δύο επαγγέλματα δεν πρόκειται να σώσουν ποτέ την Ελλάδα, δεν τα καταστρέψανε. Γι' αυτό εμείς είχαμε προτείνει, ποιοι είμαστε εμείς, δεν έχει σημασία όποιοι είμαστε. Είχαμε προτείνει την ποσόστοση στο ελληνικό κοινοβούλιο, δηλαδή να μπαίνουν γιατροί, δικηγόροι, οικονομολόγοι, εργάτες, δημόσιοι υπάλληλοι, συνταξιούχοι. Δεν το δεχτήκαν αυτό βεβαίως, διότι όπως ξέρετε το να γίνει σήμερα βουλευτής θέλει λεφτά, το έχουν κάνει μόνοι τους για να θέλεις πάρα πολλά λεφτά, να θες παράβολα, και ένας φουκαράς μεροκαματιάρης που να βρει τα λεφτά για να πληρώνει τα παράβολα στις εβραϊκές τράπεζες. Λοιπόν, έχουν φτάσει στο σημείο τώρα να μας λένε ότι πρέπει να ψηφίσουμε, λέει, στην Ευρωβουλή. Εγώ τους λέω ότι ή ψηφίσεις ή δεν ψηφίσεις θα ψοφήσεις, διότι μέχρι σήμερα απεδείχθη ότι όλοι αυτοί, και οι βουλευτές και οι ευρωβουλευτές, δεν κάνανε απολύτως τίποτα. Μόνο εγκλήματα κάνανε, και άμα κοιτάξετε τι νομοσχέδια έχουν ψηφίσει, θα δείτε ότι είναι όλοι κατά της Ελλάδος, με μια Νίκη Τζαβέλα που έλεγε ότι να καεί η Ελλάδα αρκεί να σωθεί η Ευρώπη. Του Καραντζαφέρη ήταν αυτή. Όλοι οι άλλοι βουλευτές του ΠΑΣΟ και της Νέας Δημοκρατίας έχουν ψηφίσει υπέρ της παραμονής των τουρκικών στρατευμάτων στη Βόρειο Κύπρο. Έχουν ψηφίσει να μην δοθούν οι αποζημιώσεις στους ποντίους. Έχουν ψηφίσει να μην αναγνωριστεί το αρμενικό και η ελληνική ολοκαύτωμα, έτσι, από τον Κεμάλ Ατατούρκ, ενώ έχουν αναγνωρίσει βεβαίως το εβραϊκό ολοκαύτωμα. Έχουν ψηφίσει να μην γίνει η ελληνική γλώσσα η επίσημη γλώσσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το 1990 εγώ είχα γνωρίσει και τον έχω ακόμα φίλος μου, είναι ένας ευρωβουλευτής Βάσκος, είναι Βάσκος αυτονομιστές Ισπανός, και μου είπε το 1990 προτείναμε να γίνει επίσημη ελληνική γλώσσα, να γίνει η ελληνική στην Ευρώπη. Και όλοι οι Έλληνες οι ευρωβουλευτές, μου λέει, ψηφίσανε κατά. Όλοι, δεν ήθελε κανένας. Όπως δεν θέλανε να πάρουν τις γερμανικές αποζημιώσεις, όλοι ήταν κατά. Όπως δεν θέλανε να αναγνωριστεί η γενοκτονία των ποντίων, τώρα τη λέξη γενοκτονία. Λοιπόν, και σήμερα, όπως ξέρετε, ψηφίσανε το 12ωρο όλοι οι ευρωβουλευτές, να δουλεύουμε 12 ώρες. Ψηφίσανε όλοι οι ευρωβουλευτές να δουλεύουμε 6 μέρες την εβδομάδα. Λοιπόν, και καταλαβαίνετε ότι δεν έχουμε να περιμένουμε τίποτα από αυτά τα αποβράσματα, κατά τη γνώμη μου, διότι καταρχήν ο ρόλος τους είναι συμβουλευτικός, έτσι, δεν ψηφίζουν. Δεν ψηφίζουν, είναι 20 ευρωβουλευτές
στους 749. Η Ευρώπη έχει 749 ευρωβουλευτές και οι Έλληνες είναι 20. Λοιπόν, είναι συμβουλευτικός ο ρόλος τους, δεν προτείνουν τίποτα. Ό,τι και να προτείνουν είναι όλα υπέρ της Ευρώπης, σας επαναλαμβάνω, που όπως έλεγε η Τζαβέλα, να καεί η Ελλάδα αρκεί να σωθεί η Ευρώπη. Είναι αρεστοί δηλαδή στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δεν τους ενδιαφέρει να γίνει τίποτα στην Ελλάδα. Δεν θέλουν να καεί η Ελλάδα στην κυριολεξία. Δεν είναι καν Έλληνες. Και δεν είναι Έλληνες, γιατί είμαι σίγουρος ότι άμα πάρουμε μία τρίχα από τα μαλλιά τους, θα δείτε και κάνουμε ειδική εξέταση DNA, θα καταλάβετε ότι είναι όλοι Εβραίοι, ανήκουν όλοι σε μασονικές στοές. Και όταν είσαι τέκτονας, πρέπει να δουλεύεις για το. Δηλαδή, ο τέκτονας έχει τον πατριωτισμό του εδάφους, δεν έχει τον πατριωτισμό του έθνους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι άμα πάρεις έναν Έλληνα μασόνο και τον πας στην Τουρκία, θα αγωνιστεί για το τουρκικό έδαφος. Αν πάρεις έναν Τούρκο μασόνο και τον φέρεις στην Ελλάδα, θα αγωνιστεί για το ελληνικό έδαφος. Δεν πιστεύουν οι τέκτονες, δεν πιστεύουν στο έθνος. Πιστεύουν στην πατρίδα και πιστεύουν ότι η πατρίδα τους είναι εκεί που ζουνε, εκεί που πατάνε και αγωνίζονται. Είναι πατρογονική δηλαδή η εθνικότητά τους, δεν είναι ιδεολογική. Συνεπώς, εφόσον όλοι αυτοί τώρα ψηφίζονται από την Ευρώπη, καταλαβαίνετε ότι η πατρίδα τους είναι η Ευρώπη. Δεν τους ενδιαφέρει η Ελλάδα, γι' αυτό εμείς έχουμε πει ότι κανονικά δεν πρέπει κανένα να ψηφίζεται. Πρέπει να πάμε προς την πραγματική δημοκρατία, που είναι η δημοκρατία των δημοψηφισμάτων. Όπως λέει το άρθρο 44 του Συντάγματος, όπως λέει το άρθρο 100 του Συντάγματος, όπως λέει το άρθρο 73 του Συντάγματος, του υπάρχοντος Συντάγματος. Το οποίο βεβαίως δεν ισχύει, άσχετο τώρα να εμείς το επικαλούμαστε γιατί το αγαπάμε και ότι πρέπει να εφαρμοστεί κάποια στιγμή, αλλά θα εφαρμοστεί όχι από τέτοια καθάρματα που είναι οι πρωθυπουργοί κτλ. Θα εφαρμοστεί από Έλληνες. Γι' αυτό είπαμε ότι όποιος είναι Έλληνας πρέπει να μας δείξει πόσο γενναίος είναι. Μην μας δείχνει πόσο δεξιός και πόσο αριστερός και πόσο εθνικιστής είναι. Άμα ρωτήσει έναν εθνικιστή τι σημαίνει εθνικισμός, δεν ξέρει να σου πει ότι ο Ηρόδοτος έλεγε ότι ο εθνικισμός είναι το όμεμον, το ομόγλωσσον, το ομότροπον και το ομόθρησκον. Όπως άμα ρωτήσει ένα πατριώτη τι σημαίνει πατριωτισμός, δεν ξέρει να σου πει ότι ο Όμηρος πατριωτισμό θεωρούσε τα ήθη, τα έθιμα, τις παραδόσεις, τις δοξασίες και τα γεωγραφικά σύνορα. Βέβαια, αν σήμερα ζούσε ο Όμηρος, δεν θα έγραφε την Ηλιάδα, θα έγραφε την Ηλιθιάδα, έτσι. Λοιπόν, θα έγραφε την Ηλιθιάδα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε γεμίσει από δίθεν πατριώτες και εθνικιστές, οι οποίοι δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει για αυτούς εθνικισμός. Βλέπουν ότι αυτή τη στιγμή η πατρίδα καταστρέφεται τελείως και αντί να πάνε και ψηφίζουν, ποιους ψηφίζετε? Αυτούς που θέλετε να γίνετε συναυτουργοί, συνένοχοι και συνυπεύθυνοι. Διότι όταν ψηφίζεις έναν βουλευτή σήμερα, έτσι, και δεν πηγαίνεις στην αποχή, αλλά πηγαίνεις στην απόχη. Γιατί αυτή τη στιγμή τα κόμματα είναι τα κόμματα της απόχης. Όλα τα κόμματα είναι δικά τους. Πρέπει να το καταλάβετε. Όλα τα κόμματα, όπως λένε τα Ταλμούδ, στο άρθρο 4 και 5, όλα τα κόμματα λένε είναι δικά μας. Και για να γίνει ένα κόμμα κυβέρνηση πρέπει να έχει λεφτά. Τα λεφτά αυτά τα έχουμε μόνο εμείς, λένε οι Εβραίοι. Άρα για να γίνει ένα κόμμα κυβέρνηση όπως είναι ο Μητσοτάκης, ο Τσίπρας, όλα αυτά τα σκουπίδια, γιατί για μένα αυτοί ποτέ δεν ήταν δεξί και αριστερά. Σας επαναλαμβάνω, ήταν ανθέλληνες και το δείξανε από τα νομοσχέδια τα οποία ψηφίσαν. Έτσι. Κοιτάξτε, αναλύστε τα νομοσχέδια που έχουν ψηφίσει και πείτε μου ένα ελληνικό νομοσχέδιο. Το άρθρο 21 του Συντάγματος λέει ποια πρέπει να είναι τα προνόμια των πολυτέχνων. Εσείς είδατε να δώσουν λεφτά στους πολυτέχνους? Όχι, δεν δώσανε φράγκο. Δεν τους ενδιαφέρει να πολλαπλασιαστούν οι Έλληνες. Τους ενδιαφέρει να πολλαπλασιαστούν οι Πακιστανοί και οι Αφγανοί. Γι' αυτό και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ΣΥΡΙΖΑ, ήταν ΠΑΡΙΖΑ. Δηλαδή πακιστανική ριζοσπαστική αριστερά. ΠΑΡΙΖΑ έπρεπε να λέγεται. Επομένως, μην περιμένουμε από αυτούς οι οποίοι μας καταστρέψανε. Καταλαβαίνετε τώρα με το να ψηφίζουμε συνέχεια και να ξαναψηφίζουμε δεν γίνεται. Πρέπει να πάμε σε άλλη μορφή διακυβέρνησης που είναι η συντακτική εθνοσυνέλευση, η δημοκρατία των δημοψηφισμάτων και όχι των ψήφων, διότι κάθε 4 και κάθε 5 χρόνια δεν μπορεί να γίνεται ψηφοφορία, διότι εφαρμόζουν το άρθρο 151 του ποινικού κώδικα, το οποίο είναι η κατάχρηση πληρεξουσιότητος. Όταν λοιπόν πας και ψηφίζεις ένα τέτοιο απατεώνα που παριστάνει τον βουλευτή, σου λέει γιατί φωνάζεις τώρα, εσύ με ψήφισες. Μπορώ να κάνω την κατάχρηση πληρεξουσιότητος του 151 που άλλα σου είπα πριν με ψηφίσεις και άλλα κάνω αφού με ψήφισες. Έτσι, εσύ. Και γι' αυτό κάνουν αυτές τις εκλογές κάθε 4 και κάθε 5 χρόνια, για να ρίξουν όλο το φταίξιμο στους Έλληνες. Να πούνε ότι εμείς τους ψηφίσαμε. Ενώ στην πραγματικότητα αυτοψηφίζονται. Και μαζί τα φάγαμε. Ναι, μαζί τα φάγαμε. Κατάλαβες η μπετονιέρα, το ασάλευτο σώμα με το σαλεμένο μυαλό που έλεγε αυτό ήταν το ασάλευτο. Μια μπετονιέρα με σκατά τέλος πάντων ο Πάγκαλος. Και έλεγε ας πούμε ότι τα φάγαμε μαζί. Λοιπόν, αν είναι δυνατόν να τα φάμε μαζί όταν αυτός είχε 50 σπίτια και εμείς μας έχουν εκπληστηριάσει στα σπίτια μας αυτή τη στιγμή. Διότι αμέσως μετά τις εκλογές θα εκπληστηριαστούν τουλάχιστον 50.000 σπίτια. Μην έχετε καμία εμπιστοσύνη σε πολιτικούς, σε δικαστικούς και γενικά σε εξουσιαστές. Το άρθρο 90 του Συντάγματος, παράγραφος 5, λέει ότι όλοι αυτοί τοποθετούνται από τον εκάστοτε πρωθυπουργό. Έτσι λέει το 90 παράγραφος 5. Άρα,
Όταν ένα άτομο τοποθετεί τους δικαστές, τοποθετεί τους βουλευτές, τους υπουργούς, τους διοικητές, τον ΔΕΚΟ, όλους αυτούς, καταλαβαίνετε ότι μόνο δημοκρατία δεν έχουμε. Έχουμε την ελεηνότερη μορφή δικτατορίας, έτσι. Λοιπόν, με τις ψήφους δυστυχώς, και μακάρι να ακούσω την αντίθετη άποψη, δεν μπορεί να γίνει τίποτα, διότι σας επαναλαμβάνω ότι όταν πηγαίνεις και δίνεις την ταυτότητά σου και την υπογραφή σου στον εκλογικό αντιπρόσωπο, είναι σαν να δίνεις το βρακί σου εκεί πέρα. Εκεί τα δίνεις όλα. Λες, μάλιστα, σας ψηφίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα εγκλήματα που κάνετε επί 4 χρόνια. Ή ποια 4, επί 80. Επί 80 χρόνια καταστρέφουν συνεχώς το κράτος. Λοιπόν, και κυρίως σας ευχαριστώ για τα εγκλήματα που θα κάνετε τα επόμενα 4 χρόνια, τα οποία θα είναι πάλι οι καινούργιες, οι εμβολιασμοί καινούργιοι. Οι που έχουν φεύγει ήδη, να είστε σίγουροι, θα κάνουν εγκλήματα φοβερά. Ήδη έχουν ψηφίσει 4 νόμους υποχρεωτικότητος για να γίνουν τα επόμενα εμβόλια. 4 τους έχουν ψηφίσει. Είναι ο νόμος 4675, 4683, 3630 και 285 του ποινικού κώδικα, τον οποίο τον ψηφίσαν 6 μήνες πριν ξεκινήσει η πρώτη πανδημία. Κοιτάξτε τι απατεώνες είναι. Ψηφίζουν νόμους πριν ακόμα ξεκινήσει η πανδημία για περί υποχρεωτικότητας των εμβολίων. Λοιπόν, σκοτώσανε χιλιάδες κόσμο, το ξέρετε, τώρα έχουν ξεβραγωθεί, έχει φανερωθεί πλέον η αλήθεια με την AstraZeneca, με τον Μπουρλά και με όλα αυτά τα εβραϊκά αποβράσματα που λέω εγώ. Άρα μην περιμένετε τίποτα από αυτούς τους ανθρώπους, μην περιμένετε τίποτα από τα κόμματα. Τα κόμματα είναι αποκόμματα, προσχώματα, αναχώματα και περιτώματα. Δεν είναι κόμματα, είναι κόμματα τα οποία σκοπεύουν το διέρε και βασίλευε. Οι μισοί παριστάνε τους δεξιούς, οι άλλοι τους αριστερούς. Και μας καταστρέψανε και αυτή τη στιγμή, σας το επαναλαμβάνω, ενώ το άρθρο 21 λέει ποια πρέπει να είναι τα προνόμια των πολυτέκνων και να δίνουμε χρήματα για να πολλαπλασιαστεί η Ελλάδα, αυτοί κόβουν και δίνουν 40 ευρώ για κάθε πολυτέκνο κάθε μήνα και 240 ευρώ κάθε μήνα για κάθε ξένο, για κάθε Αφγανό, για κάθε Πακιστανό. Για κάθε επενδυτή. Για κάθε επενδυτή, ναι, οι επενδυτή, ναι, οι επίλυτες. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν οι επενδυτές καταλαβαίνετε ότι έρχονται εδώ πέρα απλώς για να μας κάνουν περιπλανόμενους Έλληνες, όπως ήταν κάποτε οι περιπλανόμενοι Ιουδαίοι. Γι' αυτό τους φέρανε. Σου λέει, εμείς ήμασταν περιπλανόμενοι Ιουδαίοι, τώρα θα γίνετε κι εσείς περιπλανόμενοι. Θα σας διώξουμε από εδώ πέρα μέσα. Ξέρουν ότι είναι το πλουσιότερο κράτος στον κόσμο η Ελλάδα. Σας επαναλαμβάνω τι παράγει και τι δεν παράγει. Ήλιο, θάλασσα, ελιά, ουράνιο. Το ουράνιο στο παγίο όρος. Άμα βγάλουμε μόνο, μπορούμε για τα επόμενα 3.000 χρόνια να ζήσουμε με 2.000 ευρώ κάθε Έλληνας. Θα μου πεις αυτό προτείνεις εσύ να βγάλουμε τον ορυκτό μας πλούσιο, μα τον έχουμε βγάλει ήδη. Το ουράνιο έχει βγει ήδη. Υπάρχει στο παγίο όρος. Λοιπόν, για τα επόμενα 3.000 χρόνια σας λέω, θα ζούμε όλοι με 2.000 το μήνα. Και δεν θα έχουμε πρόβλημα. Έτσι, αυτοί θέλουν να καταλάβουν πρώτα όλη την Ελλάδα που την καταλάβανε και εν συνεχεία να δημιουργήσουν τον ήλιο, τη θάλασσα, την ελιά, τον τουρισμό κτλ. Δεν υπάρχει περίπτωση από τους υπάρχοντες εξουσιαστές να λυθεί κανένα απολύτως πρόβλημα. Οι πολιτικοί γίνονται για να δημιουργούν προβλήματα. Γι' αυτό έχω πει ότι ένας έντιμος και ηθικός άνθρωπος δεν πάει ποτέ να γίνει πολιτικός και δικαστικός. Διότι είναι αιστείες μόλυνσης και απάτης αυτά τα πράγματα. Γιατί βρίζω τους δικαστικούς, δεν τους βρίζω, τους χαρακτηρίζω. Αν και δεν έχω πρόβλημα να τους βρίσω, γιατί κατ' επανάληψη τους έχω βρίσει. Διότι είναι όμορη συμμορία. Γιατί είναι όμορη συμμορία? Διότι όταν είσαι δειλός και άνανδρος και επίορκος και ξέρεις ότι οι νόμοι είναι παράνομοι και δεν μιλάς, όταν ξέρεις ότι γίνεται γενοκτονία στην Ελλάδα μέσα και λιμοκτονία και αφανισμός και δεν μιλάς, αυτόματα είσαι συναυτουργός. Είσαι συνένοχος, κύριε δικαστικέ, κύριε πρόεδρε του Αρείου Πάγου. Λοιπόν, δεν βλέπετε τι νόμους έχουν ψηφίσει? Τα βλέπετε, δεν βλέπετε ότι τώρα ψηφίσαν το 50-90 να μην τολμάμε να μιλήσουμε? Ποιοι είστε εσείς? Θα τολμάμε και θα παρατολμάμε. Και αν τολμάτε, ελάτε να μας συλλάβετε. Αλλά δεν τολμάτε γιατί ξέρετε ότι είσαστε δειλοί, άνανδροι και επίορκοι και πάνω απ' όλα ξέρετε ότι έχετε το άδικο. Διότι η αρχαία Ελλάδα, σας επαναλαμβάνω, λέει τι αγορεύει βούλετε, τι βούλετε συμμετέχει και τι βούλετε κατηγορεί. Έχω το δικαίωμα να σε κατηγορήσω. Αυτό είναι η δημοκρατία. Όταν μου απαγορεύει να σε κατηγορήσω και με απειλείς με φυλάκιση, δεν είναι δημοκρατία, είναι αθλιότητα, είναι ανανδρεία. Λοιπόν, δεν σας φοβόμαστε. Εμείς έχουμε κάνει εγχείρηση και τον έχουμε βγάλει το φόβο. Το μοναδικό φόβο που έχω εγώ προσωπικά για τον εαυτό μου είναι ότι δεν φοβάμαι κανένα. Ο μοναδικός φόβος που έχω είναι αυτό, ότι δεν φοβάμαι τίποτα και κανένα. Όπως και πολλοί άλλοι, όχι μόνο εγώ. Λοιπόν, άρα καταλαβαίνετε ότι δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε και πάντα πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε την ανατροπή. Αλλά για να γίνει η ανατροπή σε όλους αυτούς τους νόμους που έχουν ψηφίσει, ψηφίσανε τώρα τον νόμο 4859 του 23, ο οποίος είναι ο νόμος της αιμομιξίας. Μα όταν μου κάνεις αιμομιξία, απατεώνα, δεν μπορεί να είσαι Έλληνας. Όταν ψηφίζεις τον νόμο της ομοφιλοφιλίας και υιοθετείς παιδιά στους ομοφιλοφίλους, όταν ξέρεις ότι το παιδί δεν νομοθετείται, το παιδί δωρίζεται και χαρίζεται από τον Θεό και τη φύση. Δεν μπορεί να δώσεις ένα παιδί με νόμο.
Το παιδί θα το δώσει, θα το δωρήσει και θα το χαρίσει ο Θεός και η φύση μέσα από τον πελαργό. Μαμά, ήρθε ο πελαργός, ήρθε ο πελαργός. Ο Θεός λοιπόν θα στείλει τον πελαργό και δίνει στους ομοφυλόφιλους τώρα, στους αρκαντάγκομπρές που λέω εγώ, διότι κανονικά θα πρέπει όλοι αυτοί, εκτός από μία τρίχα από τα μαλλιά τους που πρέπει να μας δώσουν για να δούμε αν είναι Εβραίοι, θα πρέπει και από σουφροσκόπηση να περάσουν για να δούμε αν είναι ομοφυλόφιλοι, που είναι όλοι ομοφυλόφιλοι. Μηδενός δεν ξέρουμε, δεν γίνεται να είσαι υπουργός χωρίς να είσαι ομοφυλόφιλος, γιατί πρέπει να δείξει εμπιστοσύνη στον μεγάλο αρχηγό. Στον αρχηγό, όπως το λένε στη μασονική στοές. Στον μεγάλο αρχηγό. Ναι, λοιπόν, πρέπει να δείξει την εμπιστοσύνη εκεί πέρα, στην αδελφότητα. Πρέπει να δείξει την εμπιστοσύνη. Λοιπόν, όλοι αυτοί είναι αρκαντάγκομπρές. Όλοι αυτοί είναι οπισθογεμείς και το κακό δεν είναι ότι είναι οπισθογεμείς ή ότι είναι διχοτομημένοι. Το κακό είναι ότι είναι και ξεχυλωμένοι. Άλλο είσαι διχοτομημένος και άλλο είσαι ξεχυλωμένος. Όλοι αυτοί λοιπόν, επειδή πιστεύουν σε ένα λαό, σε ένα Θεό, σε ένα κράτος, σε ένα πολιτισμό και στην αδελφότητα της μασονίας, καταλαβαίνετε ότι κάνουν τα δύνατα δυνατά για να δείξουν ότι πιστεύουν αυτούς που πιστεύουν. Λοιπόν, δεν πρέπει να πιστέψουμε, δεν πρέπει να συνεχίσουμε να ψηφίζουμε διότι είμαστε συναυτουργοί και συνένοχοι και διότι κανένα κράτος δεν έχει απελευθερωθεί από την κάλπη, την κάλπικη, την κύβδηλη, την καπηλική. Γιατί τη λένε κάλπη, διότι είναι κάλπικη, κύβδηλη και καπηλική. Δεν βγαίνει ποτέ τίποτα. Όπως έλεγε ο Στάλιν, μπορεί να ήταν κομμουνιστής, αλλά είχε πει κάτι πολύ σωστό. Λέει ότι στις εκλογές δεν παίζει ρόλο ποιος ψηφίζει, ποιον ψηφίζει, αλλά ποιος μετράει τους ψήφους. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οι ψήφοι μετριούνται από τη Singular και από την Dominion και όχι από το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, όχι από το Ελεκτικό Συνέδριο που κάποτε μετρούσαν τους ψήφους. Δώσανε στην Singular από το 1981 και μετράει η Singular, η εβραϊκή Singular και βγάζουν όποιος θέλουν, έτσι. Μην πιστεύετε τώρα τι. Και τι να κάνουμε, πρέπει όμως να μας πείτε τι να κάνουμε. Αυτό θα πω εγώ θα προτείνω λύσεις. Άμπραβο, εγώ θα προτείνω λύσεις. Γι' αυτό κάνουμε. Άμπραβο, η λύση. Πολύ ωραία. Πολύ τοποθέτηση και συζήτηση. Λοιπόν, είπα ότι η μεγαλύτερη επαναστατική πράξη καταρχήν είναι να λες την αλήθεια, διότι όταν λες την αλήθεια δείχνει ότι δεν φοβάσαι, ενώ όταν λες ψέματα δείχνει ότι φοβάσαι. Λοιπόν, η μεγαλύτερη επαναστατική πράξη είναι να λες την αλήθεια και η αλήθεια είναι ότι αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός πρέπει να επαναστατήσει, πρέπει να δείξει ανυπακοή, διότι η ανυπακοή είναι το τεκμήριο της επανάστασης, διότι κανένας σκλάβος, σας επαναλαμβάνω, δεν απελευθερώθηκε δείχνοντας καλή διαγωγή. Λοιπόν, και η ανυπακοή που πρέπει να δείξουμε είναι καταρχήν ότι δεν πρέπει να ψηφίζουμε εφορία και τον ένφια. Ο ένφια είναι παράνομος τελείως, διότι είναι αντίθετος προς το άρθρο 17 του Συντάγματος, το οποίο επικυρώνει και κατοχυρώνει το δικαίωμα της ιδιοκτησίας, είναι παράνομος το άρθρο 17. Δεν πρέπει να πληρώνουμε εφορία, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 300.000 Έλληνες, 300.000 Έλληνες, οι οποίοι έχουν βάλει την περιουσία τους στο Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο δηλαδή, το οποίο με 27 ΦΕΚ από το 1944 έχει καταχωρηθεί να μην πληρώνεται μία δραχμή στο ελληνικό δημόσιο. 27 ΦΕΚ ψήφισε ο Βενιζέλος τότε το 1944, εν συνεχεία, όχι το 1920, συγγνώμη, το 1920 ο Βενιζέλος, το 1944 ο Παπαντρέου, το 1975 ο Καραμαλής. Λοιπόν, έχουν ψηφίσει, σας επαναλαμβάνω, 27 ΦΕΚ που αφήνουν τελείως αφορολόγητους τους Εβραίους. Έχουν βάλει λοιπόν 300.000 Έλληνες την περιουσία τους στο ΚΙΣ και δεν πληρώνουν ούτε μία δραχμή. Όταν το άρθρο 4 του Συντάγματος λέει ότι ενώπιον των νόμων είμαστε όλοι ίσοι, έτσι. Πρέπει όλοι έχουμε όλοι τα ίδια δικαιώματα. Αυτοί λοιπόν έχουν παραβιάσει και το Σύνταγμα και την εφορία και κάθε έννοια δικαίου και κάνουν ό,τι θέλουν. Άρα η πραγματική κυβέρνηση της Ελλάδος είναι το ΚΙΣ, το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, η οποία βεβαίως έχουν και γραφείο μέσα στη Βουλή και είναι 100% η κυβέρνηση της Ελλάδος. Άλλωστε ο Πλεύρης, ο Γεωργιάδης και ο Βορύδης όταν βγήκανε βουλευτές, το πρώτο που κάνανε, επειδή τους έχουμε σε φωτογραφία μαζί με τον Σαμαρά, τον Μπεν Χιράμ δηλαδή, πήγανε στο ΚΙΣ και ζητήσανε συγγνώμη. Λέει συγγνώμη που είμαστε εθνικιστές, συγγνώμη που είμαστε πατριώτες. Φορέσανε και το κιπά εκεί πέρα μέσα στη Βουλή που όλοι ξέρετε, τους έχουμε σε φωτογραφίες πάλι. Αυτά είναι γεγονότα, έτσι. Καταθέτουν στην Χανουκά, καταθέτουν στους Χαναναίους, καταθέτουν στους Μακαβαίους. Τους έχουμε σε φωτογραφία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το κοινοβούλιο είναι κοινεδοβούλιο και δεν είναι ούτε κοινοβούλιο ούτε κτηνοβούλιο, διότι οι κίνες με ύψιλον είναι οι άγγελοι επί της γης και πρέπει να αγαπάμε τα σκυλιά, διότι τα σκυλιά είναι. Τα φτιάξε ο Θεός για να μας δείχνουν τι σημαίνει αφοσίωση και τι σημαίνει αγάπη. Λοιπόν, η πρώτη μορφή επανάστασης είναι ότι δεν τους υπακούουμε πλέον στους νόμους. Οι νόμοι πρέπει να ψηφίζονται από τον ελληνικό. Και πολλοί άλλοι, θα πούμε και πολλά άλλα παρακάτω. Οι νόμοι πρέπει να ψηφίζονται με δημοψηφίσματα από τον ελληνικό λαό.
Λοιπόν, και όχι από 3-4 αλήτες εκεί μέσα στις νομοπαρασκευαστικές επιτροπές τώρα, ο Φλωρίδης και κάτι άλλοι απατεώνες εκεί πέρα, καθηγητές, λέει, συνταγματικού δικαίου, μπούρδες, δεν ξέρει κανένας δικαστής, δεν ξέρει το Σύνταγμα, ειλικρινά πιστέψτε με, δεν τους ενδιαφέρει να το μάθουν, διότι ενώ ξέρουν ότι το Σύνταγμα είναι η κορονίδα της δημοκρατίας και της δικαιοσύνης, δεν το ξέρουν, δεν το εφαρμόζουν, διότι σου λέει δεν μας ενδιαφέρει το Σύνταγμα τώρα. Τι θα το κάνουμε το Σύνταγμα? Εμείς είμαστε το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα είναι η απόφαση του εκάστοτε δικαστή. Λοιπόν, δεν ξέρουν το Σύνταγμα, βεβαίως δεν ξέρει κανένας το Καποδιστριακό Σύνταγμα, το οποίο αποτελείται από 381 άρθρα, ελάχιστοι το ξέρουμε. Δεν ξέρει κανένας το Ρώσικο Σύνταγμα, το οποίο είναι το καλύτερο σύνταγμα στον κόσμο και το οποίο προέρχεται πάλι από το Καποδιστριακό Σύνταγμα. Κανένας δεν το ξέρει, πλην εμού θα μου επιτρέψετε, το Ρωσικό Σύνταγμα. Λοιπόν, και ξέρουν αυτά τα εβραϊκά συντάγματα, τα οποία ό,τι θέλουν, όπως θέλουν, τα εφαρμόζουν, σας επαναλαμβάνω, και τα παραβιάζουν καθημερινώς. Μάλιστα τώρα πρόκειται να πάνε να κάνουν την αναθεώρηση, την επόμενη αναθεώρηση του συντάγματος, που θα γίνει το 2014-2024. Θα γίνει, γιατί κάθε 5 χρόνια γίνεται η αναθεώρηση του συντάγματος. Λοιπόν, πάνε να κάνουν την επόμενη αναθεώρηση του συντάγματος, ούτως ώστε να διαχωρίσουν την Εκκλησία από το κράτος. Τελείως. Πάνε να κάνουν. Όταν έχουμε πει και έχουμε αποδείξει ότι η Ελλάδα με την Κύπρο είναι σιαμαία αδέρφια. Ο χριστιανισμός με τον ελληνισμό είναι σιαμαία αδέρφια. Ο χριστιανισμός δηλαδή με το κράτος είναι σιαμαία αδέρφια. Και ο πατριωτισμός με τον εθνικισμό είναι πάλι σιαμαία αδέρφια. Το να θέλετε λοιπόν να διαχωρίσετε αυτή τη στιγμή την Εκκλησία με το κράτος, αυτό δεν είναι κατά τη γνώμη μου σωστό. Διότι απεδείχθη ότι τα τελευταία 200 χρόνια πηγαίνανε σαν σιαμαία αδέρφια μαζί. Και διότι απεδείχθη αυτό που είπε και ο Εσχύλος, ότι περάσανε τα 600 χρόνια. Αφού πέρασε ο χριστιανισμός τα 600 χρόνια, δεν μπορεί να είναι ψέμα. Δεν μπορεί ο χριστιανισμός, γιατί πέρασε τα 600 χρόνια. Έχουμε 2.000 χρόνια. Έχουμε 15.000 χρόνια ελληνισμό. Δεν μπορεί ένα ψέμα να περάσει τα 600 χρόνια. Ψέμα, επαναλαμβάνω, ήταν ο καπιταλισμός, ήταν ο σοσιαλισμός και όλα αυτά τα ισμός που βγάλανε, έτσι. Αυτά απορριφθήκαν από μόνα τους. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Κλείσαν όλα τα εργοστάσια, κλείσαν όλες οι αντιπροσωπείες. Λοιπόν, δεν υπάρχουν, δεν υφίστανται. Γεια πυρήμη χθήτο είναι όλα αυτά. Τα φτιάξανε για να δημιουργήσουν διέρε και βασίλευε και εμφύλιο πόλεμο στον ελληνισμό και στον χριστιανισμό. Άλλωστε, ο χριστιανισμός είναι προέκταση του ελληνισμού. Άλλοι λένε βεβαίως ότι ο χριστιανισμός πάτησε τον ελληνισμό και μπούρδες. Μπορεί να τον πάτησε. Δεν αντέχεται όμως ένα ψέμα 2.000 χρόνια, ρε παιδιά. Δεν αντέχεται. Δεν επιτρέπει ο Θεός και η φύση. Όχι οι ανθρώπινοι νόμοι. Ο Θεός και η φύση δεν επιτρέπεται ένα ψέμα που είναι ο χριστιανισμός να αντέξει δύο. Θα είχε καταπέσει, θα είχε διαλυθεί τελείως. Η φύση δεν επιτρέπει. Λοιπόν, το θέμα αυτή τη στιγμή λοιπόν είναι ότι εάν συνεχίσουμε να ψηφίζουμε όλα αυτά τα σκουπίδια, διότι από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα αριστερά, άσε που δεν είναι δεξί και αριστερή, είναι αν θέλει όλοι και καθάρματα. Σας το λέω, άμα κοιτάξετε τι νομοσχέδια έχουν ψηφίσει, θα εκπλαγείτε, σας λέω. Τι είναι κατά του κράτους έθνους, κατά των αγέννητων παιδιών. Μισούνε και ακόμα και τα ελληνικά παιδιά. Μισούνε, δεν δίνουν φράγκο, κόβουν συντάξεις καθημερινώς, όταν ξέρουν πάλι με τον νόμο 5077 του 2023, μας παραπέμπει αυτός ο νόμος ο 5077 στο εθνικό Ταμείο του Κράτους. Και βλέπουμε ότι μέσα στο Εθνικό Ταμείο του Κράτους, τώρα αν μπείτε μέσα από το κινητό σας, θα δείτε ότι μέσα στο Εθνικό Ταμείο του Κράτους αυτή τη στιγμή υπάρχει 1 τρισεκατομμύριο ευρώ, 105 δισεκατομμύρια. Αυτά δεν τα λέει ο Σόρας και ο κάθε Ψόρας και ο κάθε Τσιτζιφιόγκος από όλους αυτούς. Σας παραπέμπω εγώ από το κινητό σας τώρα να μπείτε μέσα. Έχουν ψηφίσει ειδικό νόμο τον 5077 που λέει ότι όντως υπάρχει 1 τρισεκατομμύριο, 105 δισεκατομμύρια ευρώ. Και λένε ότι δεν έχουμε λεφτά. Και παίρνουν από αυτά τα λεφτά, τα καταπιστεύματα δηλαδή του Μπέρτον Γουτς, τα οποία υπάρχουν από το 1944, υπάρχουν, και παίρνουν από αυτά τα καταπιστεύματα τώρα η Εκκλησία, οι παπάδες, όλοι αυτοί οι πολιτικοί, οι στρατηγοί, παίρνουν εκατομμύρια, οι εφοπλιστές οι οποίοι είναι πανάθλοι όλοι, γιατί έχουμε 1.250 εφοπλιστές, οι οποίοι έχουν κατοχυρώσει τα προνόμια τους πάλι μέσα στο Σύνταγμα με το άρθρο 107, που λέει ότι βάζουμε και βγάζουμε. Πώς το λένε λοιπόν, συνάλλαγμα, και πρέπει να έχουμε 55 φοροαπαλλαγές. Έχετε 55 φοροαπαλλαγές, αλλά δεν βάζετε πλέον συνάλλαγμα στην Ελλάδα, βάζετε μόνο ναρκωτικά και τίποτε άλλο. Κάνετε εισαγωγή-εξαγωγή ναρκωτικών όλοι οι εφοπλιστές και βεβαίως κάνετε εισαγωγή και εξαγωγή αδοσμολόγητο, αφορολόγητο. Μόνο αυτό κάνετε, δεν κάνετε τίποτα άλλο. Λοιπόν, και ενώ κάποτε οι εφοπλιστές ήταν οι πρώτοι στον κόσμο, ήμασταν η πρώτη ναυτιλία στον κόσμο, τώρα είμαστε πέμπτη. Άρα δεν κάνετε, κοροϊδεύετε κι εσείς. Είναι 1.250 εφοπλιστές, έχουν πάρει του κόσμου τα χρήματα από το ελληνικό κράτος, τα λεγόμενα θάλασσοδάνεια, τα έχουν μετατοπίσει στις πλάτες του ελληνικού λαού
και παριστάνουν τους εφοπλιστές. Βγάζουν δισεκατομμύρια. Πού ήταν επομένως ο Άριος Πάγος που λέει ότι εκπροσωπεί τη δικαιοσύνη και δεν την ξεφτιλίζει, όταν βλέπει ότι όλα αυτά τα χρήματα των εφοπλιστών έχουν μετατοπιστεί στις πλάτες του ελληνικού λαού, όταν βλέπουν ότι το ιδιωτικό χρέος των τραπεζών έχει μετατοπιστεί στις πλάτες του ελληνικού λαού. Πού είναι ο Άριος Πάγος? Να πει εδώ πέρα έχετε κάνει εγκλήματα. Δεν μπορεί νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου που είναι οι Έλληνες πολίτες, οι Έλληνες φορολογούμενοι, οι εργαζόμενοι και συνταξιούχοι να επιδοτούν νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου που είναι οι τράπεζες. Οι τράπεζες είναι ιδιωτικές. Για ποιο λόγο δεν τις κρατικοποιείτε τις τράπεζες? Και οι τράπεζες αυτή τη στιγμή κάθε 3 μήνες κερδίζουν 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Σας το λέω εγώ. Η κάθε τράπεζα κάθε 3 μήνες κερδίζουν 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Και λένε ότι δεν έχουν λεφτά. Δεν πληρώνουν φόρο. Δεν πληρώνουν κανένα. Βέβαια, ούτε εφοπλιστές δεν πληρώνουν φόρο. Και όχι μόνο δεν πληρώνουν φόρο, δέχονται να έχουν γίνει όλες αυτές οι ανακεφαλαιοποίησεις, οι οποίες γίνανε από τους πολιτικούς και από τον ελληνικό λαό έδωσε λεφτά για να σώσουμε τις τράπεζες να έρθουν να μας κατάρουν τα σπίτια. Ναι. Δηλαδή, εμείς δώσαμε τους μισθούς και τις συντάξεις στις τράπεζες, που είναι επαναλαμβάνω νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, και να έρθουν μετά να μας κατάσουν τα σπίτια. Διότι αμέσως μετά τις εκλογές, σας λέω, θα πληστηριάσουμε τουλάχιστον 50.000 σπίτια. Αν δεν τα εκπληστηριάσουν όλα. Και εγώ προσωπικά έχω βάλει και ένα στοίχημα, δυστυχώς που εύχομαι να το χάσω. Το πολύ σε 4 χρόνια κανένας Έλληνας δεν θα έχει σπίτι. Θα τα έχουν κατάσχει όλα. Είναι τέτοιες οι συντεταγμένες της εφορίας και που πρέπει να πληρώνουμε και των προστίμων που πρέπει να πληρώσουμε, που δεν θα μπορεί κανένα να ανταπεξέλθει. Καταρχήν, όποιος δεν έχει σε λίγο ηλεκτρονικό πορτοφόλι, δεν θα μπορεί να κάνει καμία αγορά ή καμία πώληση ή καμία τίποτα απολύτως. Είναι απατεώνες, θα λένε καθάρματα, πάνε να μας σκοτώσουν. Και εμείς καθόμαστε και λέμε πώς το δεξί. Λοιπόν, η Ελλάδα χρειάζεται γενναίους ανθρώπους. Πρέπει να επαναστατήσουμε δια της ανυπακοής. Δεν πρέπει να πληρώνουμε καμία εφορία, διότι 300.000 Έλληνες δεν πληρώνουν εφορία. Έχουν βάλει τα χρήματά τους στο ΚΙΣ και σε offshore εταιρείες και σε μη κυβερνητικές οργανώσεις, σε ΜΚΟ. Έτσι δεν πληρώνει κανένας. Κανένας δεν πληρώνει. Και θέλω να πληρώνουμε εμείς πάντοτε. Λοιπόν, οι εφοπλιστές δεν πληρώνουν ούτε 1 δραχμή, σας επαναλαμβάνω, έχουν 55 φορά απαλλαγές. Για να γίνεις εφοπλιστής πρέπει να είσαι Εβραίος. Αν δεν είσαι Εβραίος, δεν σου δίνουν αυτά τα θαλασσοδάνεια. Το πιο εύκολο πράγμα σήμερα είναι να γίνεις εφοπλιστής. Πας και παίρνεις θαλασσοδάνεια, όταν είσαι Εβραίος βεβαίως, τα χρεώνεις στον ελληνικό λαό και εσύ παριστάνεις τον εφοπλιστή. Έτσι ξεκινήσαν όλοι οι Μπαρντινάκης. Μπαρντίνο Γιάννης, Εβραίος 100%. Χρωστάει 7 δισεκατομμύρια στο ελληνικό δημόσιο και δεν του παίρνουν ούτε 1 δραχμή. Ο άλλος, ο Μυτιληναίος, χρωστάει 1,5 εκατομμύριο ευρώ στη ΔΕΗ και δεν του κόβουν το τέτοιο. Και έχουν κόψει σε εμάς εδώ πέρα 350.000 σπίτια με τη ΔΕΗ, οι οποίες είναι πλέον τις δώσανε σε παρόχους, σε ιδιώτες παρόχους, έτσι. Σε ιδιώτες παρόχους και σε λίγο η ΔΕΗ θα είναι 300 και 500 ευρώ το μήνα, όταν ξέρουν ότι στην Σουηδία και στην Ελβετία ο μικρότερος μισθός είναι 3.500 ευρώ το μήνα και πληρώνουν για ΔΕΗ 20 ευρώ. Στην Ελβετία λοιπόν και στη Σουηδία παίρνουν το μικρότερο 3.500 και δίνουν 20 ευρώ το μήνα για ΔΕΗ. Και εμείς εδώ πέρα δίνουμε κάθε μήνα στους παρόχους του Μητσοτάκη. Λοιπόν, όταν πάλι ξέρουν ότι στην Ελβετία και στη Σουηδία υπάρχουν 9.000 δικηγόροι. 4.500 δικηγόροι υπάρχουν στη Σουηδία και 4.500 δικηγόροι υπάρχουν στην Ελβετία. Εμείς εδώ έχουμε 48.000 δικηγόρους. 48.000 δικηγόρους. Αυτοί όλοι πρέπει να ζήσουν, έτσι. Άρα φτιάχνουν καθημερινώς αδικήματα, μη βρίσεις, μη μιλήσεις, μη κοιτάξεις. Λοιπόν, και πληρώνει συνέχεια ένα ελεεινό σύστημα, διότι σας επαναλαμβάνω ότι οι δικαστές μόνο εγκλήματα έχουν κάνει. Και αυτοί έχουν σκοτώσει, όπως ξέρετε, τον Χριστό, έχουν σκοτώσει τον Σοκράτη με τον Άνητο και με τον Μέλιτο. Σκοτώσαν τον Σοκράτη, σκοτώσανε τον Τζορντάνο Μπρούνο, σκοτώσανε τον Βίλχεμ Ράι, σκοτώσανε τον Ρόμπερτ Μουρ. Σκοτώσανε το Γιάννη Αγιάννη για μια φραντζόλα ψωμί που ένας Εβραίος εισαγγελέας ονόματι Ιαβέρης τον έβαλε 30 χρόνια φυλακή. Λοιπόν, σκοτώσανε τον Γιάννη Αγιάννη, επαναλαμβάνω. Ναι, η Μαρία η Μαργαρίτη γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά τι έκανε στον Άριο Πάγο που βιάζανε τα παιδάκια. Ο Ευστρατείου Κίμωνας Παναγιώτης, ο οποίος ήταν πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας μέχρι το 2022. Φίλος της Αγγελαροπούλου. Ναι, φίλος της Αγγελαροπούλου βεβαίως. Ρέιτσελ Μωυσή λέγεται η κυρία, δεν λέγεται. Ραχίλ Μωυσή λέγεται, δεν λέγεται Αγγελαροπούλου. Η οποία κατήργησε το άρθρο 117 του Συντάγματος, το οποίο λέει ότι όλες οι καμένες περιοχές πρέπει να αναδασώνονται, έτσι λέει το 117. Και αυτή έκανε όλες οι καμένες περιοχές να γίνονται φουρφουράκια, να γίνουν ανεμογεννήτριες.
Λοιπόν, είναι ντροπή πλέον η ελληνική δημοκρατία τώρα να έχει ένα τέτοιο απόβρασμα, ας πούμε. Καταλάβατε, έχουν ψηφίσει και ένα νόμο το 1992 στον ποινικό κώδικα. Άμα βρει τον πρόεδρο της δημοκρατίας, γιατί ρε μάγκα, έχω το δικαίωμα αφού είσαι απατεώνας. Εγώ σε βρίζω κάθε μέρα. Λοιπόν, είσαι απατεώνας. Δεν είσαι πρόεδρος δημοκρατίας, καταρχήν είσαι πρόεδρος του κοινοβουλευτισμού. Είσαι πρόεδρος του κοινοβουλευτισμού. Όταν ξέρεις λοιπόν, κυρία Σακελαροπούλου, κυρία Ρέιτσελ Μωυσή, ότι ειδικά τα τρία πρώτα συντάγματα τα τρία συντάγματα της Ελλάδος, έτσι, που είναι το. Τέλος πάντων, σταματάει το μυαλό μου μια φορά. Λοιπόν, τα τρία συντάγματα της Ελλάδος, της Επιδαύρου, του Άστρου Κινουρίας και τους Επιδαύρου του Άστρου Κινουρίας και το τρίτο θα το πω σε λίγο. Λένε ότι Έλληνας είναι αυτός ο οποίος αναγνωρίζει σαν αρχηγό του και σαν Θεό του τον Ιησού Χριστό. Έτσι λένε τα τρία πρώτα συντάγματα. Της Επιδαύρου, του Άστρου Κινουρίας και της. Πώς? Της Τριζίνας. Ναι, σταματάει το μυαλό μου ώρες. Λοιπόν, και της Τριζίνας. Λοιπόν, λέει ότι Έλληνας είναι αυτός ο οποίος αναγνωρίζει τον Ιησού Χριστό σαν αρχηγό του κράτους. Εσύ, κυρία Σακελαροπούλου, μόνο τον Χριστό δεν. Όπου πας σε εκκλησίες, ούτε προσκυνάς, ούτε κάνει το σταυρό, ούτε την παγίδα, τις εικόνες από εκεί. Άρα δεν είσαι πρόεδρος του ελληνισμού, είσαι πρόεδρος του Ιουδαϊσμού. Είσαι πρόεδρος του κοινοβουλευτισμού που είναι η ελεηνότερη μορφή δικτατορίας και πάει λέγοντας, έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό πρέπει να γίνει και ένα δημοψήφισμα να δούμε ο ελληνικός λαός πόσο εμπιστοσύνη έχει στον πρόεδρο. Γιατί δεν έχει γίνει ποτέ δημοψήφισμα για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και αυτός τοποθετημένος είναι από τον Πρωθυπουργό. Αν είναι δυνατόν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, του κράτους Δήμου, κράτος πλειοψηφίας, κράτος δημοψηφισμάτων, να τοποθετείται από τον εκάστοτε Πρωθυπουργό. Άρα δεν είναι δημοκρατία, ρε παιδιά, αν είναι δυνατόν. Και πάμε εμείς τώρα και ψηφίζουμε αυτά τα σκουπίδια. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, είναι σκουπίδια όλα. Λοιπόν, εμείς λοιπόν τι προτείνουμε. Προτείνουμε πλήρη ανυπακοή σε όλους αυτούς τους νόμους. Έτσι, εκτός θα μας αποδείξουν ότι οι νόμοι αυτοί ανταποκρίνονται στην σιγουρία, ισονομία, ισοδικία, νομή, νέμο και τέλος πάντων ισχύουν για όλους. Γιατί όπως ξέρετε δεν μπορεί ο χορτάτος να δικάζει τον πεινασμένο. Όταν είσαι χορτάτος, κύριε δικαστά και κύριε βουλευτά, και ψηφίζετε και κλέβετε τα κρατικά ταμεία. Έτσι, με το άρθρο 57, με το άρθρο 88 του Συντάγματος, με το άρθρο 89, ληστεύετε τα κρατικά ταμεία και γεμίζετε τη γαστέρα σας και τους τραπεζιτικούς σας λογαριασμούς. Δεν μπορεί να δικάζετε τους πεινασμένους. Κανονικά θα έπρεπε οι χορτάτοι να δικάζουν τους χορτάτους και οι πεινασμένοι να δικάζουν τους πεινασμένους. Εγώ έτσι νομίζω. Λοιπόν, δεν μπορεί εσύ να παίρνεις εκατομμύρια έτσι αυτή τη στιγμή και να δικάζεις τον φουκαρά που είναι άνεργος και σου λέει δεν μπορώ να πληρώσω τη δόση μου στην τράπεζα και να δέχεσαι να του κατάσεις στο σπίτι όταν εσείς έχετε από 100-150 σπίτια και ο άλλος έχει εκπληστηριαστεί το σπίτι του. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Γιατί εκπληστηριάστηκε. Γιατί του κόψαν το μισθό και τη σύνταξη, θα δώσαν στην τράπεζα και η τράπεζα ήρθε και το εκπληστηριαστεί στο σπίτι. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι νόμοι είναι παράνομοι. Σας επαναλαμβάνω, είναι υπόνομοι. Δεν είναι νόμοι. Εκτός αν μας αποδείξουν ότι είναι νόμιμοι. Δεν μπορεί ο χορτάτος να δικάζει. Δεν μπορεί ο Ιαβέρης να δικάζει το Γιάννη Αγιάννη για μια φραντζόλα ψωμί. 30 χρόνια φυλακή. Δεν μπορεί ο Ευστρατείου, ο Κίμωνας Παναγιώτης, πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας, να πουλάει ναρκωτικά στους Πακιστανούς και να κάνει σεξουαλικά έργα και να είναι προσωπικός φίλος της Πατσαβούρας αυτής που λέει ότι είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Τον είχα πελάτη στην τράπεζα. Ποιον? Τον Ευστρατείου. Ήμουνα διευθυντής στα θαλασσοδάνεια εκεί. Ναι. Τον Ευστρατείου λέτε το. Παναγιώτης Κίμωνας ήταν πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ναι, είχα γνωρίσει. Και τον πιάσανε αρκαντά κομπρέζ να πούμε. Στη Σίνα ήταν πελάτης. Και η γυναίκα του η πρώην που ήταν η Άιριν Εύελιν Μικαέλα Μαράια Σάρ. Δεν είχε παντρευτεί ποτέ. Δεν την είχε παντρευτεί. Α, συζούσανε. Εβραία κι αυτή. Άιριν Εύελιν Μικαέλα Μαράια Σάρ. Πιάσανε με τα ναρκωτικά στο Πακιστάν. Ναι, με τα ναρκωτικά και σε σεξουαλικά όργια. Το αποκρύψανε βεβαίως αυτό και όχι μόνο. Εγώ πιστεύω ότι πολλούς έχουν πιάσει. Όχι, το είχε γράψει. Το είχε γράψει, αλλά πού είναι. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2.000 δικογραφίες αυτή τη στιγμή στην οικονομική εισαγγελία. 2.000 δικογραφίες, τις οποίες τις παρακρατάνε και δεν τις δικάζουν για να παραγραφούν και αφορούν όλα τέτοια δικήματα. Σεξουαλικά, πολιτικά, δικαστικά. Όλοι αυτοί οι απατεώνες. Γιατί σας λέω ότι όταν είσαι τέκτονα δεν επιτρέπεται ο μασόνος δικαστής να δικάσει. Το ξέρετε, τον έχετε δει προσωπικά? Όχι, δεν το ξέρω, δεν είχα την τιμή. Θα του ζήταγα και αυτόγραφο. Είναι ένας άγγελος. Ο Ευστρατείου? Ναι, το πιστεύω. Άγγελος. Κάτι άλλο. Όλοι άγγελοι. Δεν πήγαινε ποτέ το μυαλό. Μα και ο σατανάς έχει αγγέλους. Και ο διάβολος έχει αγγέλους. Γι' αυτό άμα έρθει ένας άγγελος του Χριστού ή του σατανά, του λες είσαι χριστιανός, είσαι. Άμα σου πει είμαι χριστιανός, του λες κάνε το σχήμα του Σταυρού. Εάν δεν κάνει ο άγγελος το σχήμα του Σταυρού, δεν είναι του Χριστού, είναι του διαβόλου. Υπάρχουν και άγγελοι του σατανά που σε παρουσία. Που νομίζω ότι. Ναι, εντάξει. Ναι. Εάν δεν κάνει το σχήμα του Σταυρού, δεν είναι του Χριστού.
Καλή του δουλεύεις και κοκκίνησε για τέτοιο πράγμα. Ναι. Ήταν και ντροπαλή η κυρία. Τόσο ντροπαλή ήταν. Είναι γεννημένος. Η μαμά του δε ένα αριστούργημα. Πολύ αριστοκράτησε. Αυτός είναι γεννημένος στο 1000. Ναι. Πολύ φιλόφιλος. Ο Ευστρατείου είναι γεννημένος το 1954 και η γυναίκα του είναι το 1955. Στο Άρμος. Δεν την παντρεύτηκε, αλλά Εβραίος ο ένας, Άιρη Μικαέλα Μαράια Σάρπ. Λοιπόν, Εβραίος και οι δύο πρόεδροι του Συμβουλίου της Επικρατείας. Είναι η γυναίκα η οποία στήριξε τον νόμο της ΑΔΕ. Της ΑΔΕ, βεβαίως. Η ΑΔΕ ο 4389. Ο νόμος της ΑΔΕ είναι ο 4389 του 16. Τον είχε ψηφίσει ο Τσίπρας. Ο Τσίπρας. Ο νόμος αυτός είναι ο νόμος πάνω στον οποίο εκφοβίζεται ο ελληνικός λαός και το επιχείρημα φόβου είναι ως εξής. Κύριοι, πληρώστε την παράνομη ΑΔΕ, διότι αν δεν την πληρώσετε θα σας πάρουμε τα σπίτια. Βρε μαλάκα Έλληνα, αφού τα σπίτια είστε από την Μιλικά. Κάνεις τα σπληρώματα και πες το έλα εδώ να τα πάρεις ρε πούστη. Και όταν έρθει να τα πάρει, κάνεις το Λοιπόν, ο νόμος, να τον εξηγήσουμε τον νόμο, είναι ο 4389 του 16, ο οποίος ψηφίστηκε από τον Τσίπρα, ο οποίος δεν είναι συνταγματικά κατοχυρωμένος, διότι μέσα στο Σύνταγμα υπάρχουν μόνο 5 νόμοι οι οποίοι είναι συνταγματικά κατοχυρωμένοι, έτσι, για προσωπικά δεδομένα, για δικαστές κτλ. Δεν τους την πάμε ακριβώς τώρα, είναι 5 μόνο νόμοι συνταγματικοί. Η ΑΔΕ ανήκει στους 31 νόμους, οι οποίοι είναι εκτός συντάγματος και οι οποίοι φυσικά είναι και παράνομοι. Γιατί ποια είναι η ΑΔΕ? Είναι ένας Πιτσιλής διευθυντής εκεί πέρα. Ο Γιώργος ο Πιτσιλής, δικηγόρος. Διακεκριμένος κίνεδος και άνθρωπος του Ρώτση. Ναι, κίνεδος κάργα και ξέρω ακριβώς και που πάει και που πίνει και τι. Και βεβαίως 100%. Μα και η ΑΔΕ τι είναι? Παράρτημα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου είναι η ΑΔΕ. Αν είναι δυνατό. Δεν είναι, σας λέω, κατοχυρωμένα με την αναθεώρηση που κάνανε το 19. Μπορούσαν να την κατοχυρώσουν συνταγματικά. Την κάνανε 3 συνταγματολόγοι μπουρδολόγοι που λέω. Ένας ήταν ο Ευρυπίδης ο Στελιανίδης τη Νέα Δημοκρατία, ο άλλος ήταν ο Γιώργος ο Κατρούγκαλος του ΣΥΡΙΖΑ και ο άλλος ήταν ο Λοβέρδος ο Ανδρέας του ΠΑΣΟΚ. Λοβέρδος σημαίνει Λουέρδι. Δημοκράτης τώρα. Λουέρντι, 100% Εβραίος αυτός. Καμπαλιστής, έχει κάνει και ένα κόμμα. Κόμμα δικό του. Ναι, έχει κάνει κόμμα. Τώρα το οποίο λέει ανήκουμε 100% στο σύστημα, λέτε να μας ψηφίσετε. Και η Λαγκάρτ είναι δεύρη, επισκέφθηκε και ο Γαλλιλόγος. Ξέρω, μα ο Λοβέρντος, παιδιά, δεν υπάρχει πιο Εβραίο. Ο οποίος μάλιστα λέει ότι το κόμμα που έχω κάνει ανήκει 100% στο σύστημα, ελάτε να μας ψηφίσετε. Εμείς είμαστε συστημικοί, λέει, κανένας άλλος. Το λέει ο Λοβέρντος. Λοιπόν, καταλαβαίνετε που έχουμε μπλέξει. Λοιπόν, εμείς λοιπόν, αγαπητή κυρία, προτείνουμε την ανυπακοή. Προτείνουμε ότι πρέπει να βρεθούν αυτοί οι γενναίοι άνθρωποι και εμείς τους έχουμε αυτούς τους γενναίους άντρες, οι οποίοι είναι δίπλα μας και οι οποίοι, όπως λέει και το άρθρο 120, αλλά όπως λέει και η απλή κοινή λογική του Αριστοτέλη, διότι η λογική σημαίνει ο ορθός τρόπος του διανοείστε και η ορθοτομημένη λογική. Αυτό σημαίνει η λογική, ορθοτομημένη. Η ορθοτομημένη λογική λοιπόν λέει ότι πρέπει να αντισταθούμε. Πρέπει να αντισταθούμε διότι θα πετροβολάνε τους τάφους μας τα παιδιά μας, εάν δεν αντισταθούν. Θα έρθουν τα παιδιά μας και θα φτύζουν τους τάφους μας και θα λένε δεν κάνατε τίποτα και τους επιτρέψατε να ψοφήσουμε από την πείνα. Λοιπόν, και αν δεν αντισταθούμε, να το ξέρετε ότι θα πεθάνουμε από την πείνα στην κυριολεξία. Αυτό που έρχεται τώρα μετά τις ευρωεκλογές θα είναι όλεθρος, θα είναι, σας λέω, θα είναι γενοκτονία, ευγονική γενοκτονία λέγεται αυτό. Αυτό λέγεται ευγονική γενοκτονία. Χτυπάνε δηλαδή το γένος των Ελλήνων μέσα από τα εμβόλια και μέσα από αυτούς τους νόμους που σας τους είπα προηγουμένως, 46-75, 83 κτλ. 4 νόμους. Που άμα δεν έχει κάνει το εμβόλιο και αν δεν υπακούει πλέον στο κράτος, θα βγαίνει ο Φλωρίδης και σου λέει το κράτος θα σε ισοπεδώσει. Αλλά ξεχνάει βεβαίως ο Φλωρίδης, ο οποίος είναι έξω κοινοβουλευτικός και δεν τον έχει ψηφίσει κανένας. Του Πασόκ ήταν. Του Πασόκ, ναι. Τα ίδια πράγματα. Τι Πασόκ. Ίδια πατεώνες είναι όλοι, παιδιά. Δεν υπάρχει. Θα έχει υποχρεωτικούς εμβολιασμούς. Είναι αλήτες όλοι, τι λέμε. Εβραίοι όλοι. Δεν τον έχει ψηφίσει ούτε η μάνα του το Φλωρίδη, ναι, και πάρει τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Κάνει τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Επίσης η ΑΔΕ έχει κάτω από τα σκέλια. Η ΑΔΕ έχει από κάτω από τα σκέλια της 22 υπουργεία. Εάν δεν έχει 49 που έχουμε. 20. Μέσα σε αυτά τα 22 υπουργεία που διατάζει άμεσα η ΑΔΕ έχει και το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης υπακούει κατευθείαν στην ΑΔΕ και στον Γιώργο τον Πιτσιλή. Τόσο ανεξάρτητοι είναι, επειδή λένε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Τους λέω πηγαίνετε στο άρθρο 90 του Συντάγματος παράγραφος 5 να δείτε πόσο ανεξάρτητοι είσαστε. Για μικρή συμπλήρωση. Λέγε. Και ΑΟ και το ΚΕΧΑ αυτά έχουν υποστεί πολλοί υποψίες του πολίτες κατάσχεση του λογαριασμού τους από μη γνωρίζεις από πού. Ναι. Λοιπόν, αυτοί οι νόμοι είναι νόμοι οι οποίοι έχουν φτιαχτεί από τον ίδιο τον πρόεδρο της ΑΔΕ, τον Πιτσίλη, διότι ο καταστατικός νόμος της ΑΔΕ του έδωσε δικαίωμα του μη εκλεγμένου να νομοθετεί και να δημιουργεί νέες υπηρεσίες που
προκειμένου να πάρουν και την τελευταία δεκάρα από το πορτοφόλι του ελληνικού λαού. Όλες οι κατασχέσεις που γίνονται τώρα γίνονται από το ΤΕΑΟ, λέγεται Κέντρο Ανεκτελέστων Οφειλών, και εκεί μάλιστα πρόεδρος είναι μια Χρά, μια Εβραία, ακόμα τη δείτε. Η ΣΑΡΠ. Μια κοντούλα. Μαρία Χρά είναι το όνομα. Δεν ξέρω προσωπικά. Το εργαστήριο δολοφονικό είναι επί της οδού Αθηνών. Το ξέρω γιατί πάρα πολλές υποθέσεις νομικού χαρακτήρα έχουν υποπέσει στην αντίληψή μου, και αυτή άνευ λόγου και αιτίας, με δεδηλωμένα χρέη από την ιδιωτική ΑΔΕ, η οποία όταν ήταν σωστή δικηγόρος της, γιατί ήμουν παρόν την ώρα που δικαζόταν η ΑΔΕ, ήταν η κυρία Καστρινάκη δικηγόρος, ένας πλιούρας, μια φωτιά Ρουσία, και έλεγε η δικηγόρος του κράτους μόνο ψέματα. Εμένα προσωπικά με έπιασε εγκεφαλικό, πήγα να φύγω έξω από το ΣΤΕ και δώσανε δικαίωμα στον Πιτσίλη, ο οποίος είναι ένας αγνώστος άνθρωπος και δημιουργεί νέους νόμους, οι οποίοι νόμοι δημιουργούν υπηρεσίες όπως το ΚΕΑΟ και κατασχέτουν τα περιουσιακά στοιχεία του ελληνικού λαού. Αυτό ήταν. Συνεχίστε, παιδιά, τους πληρώνετε. Μην σας πάρουμε το σπίτι. Εγώ προσωπικά έχω 20 χρόνια να κάνω δήλωση. Βέβαια, και εγώ 15-20 χρόνια και δεν μου κάνω. Κάνουμε ό,τι θέλουμε, ας έρθουν. Καμία δήλωση, σε καμία, έλεγε ο Δημοσθένης, με τον εχθρό, όχι δήλωση δεν κάνεις, ούτε συζητάς. Και για να καθαρίσει το εξωτερικό, πρέπει να καθαρίσει το εσωτερικό. Λοιπόν, πρέπει να καθαρίσει. Δεν μπορείς να μεταβιβάσεις όμως μετά στα παιδιά. Μα παράνομα και αυτά μπορεί να υπάρχει τρόπος. Υπάρχει με ιδιωτικό, πώς, με το άρθρο 105, όχι, με ιδιωτικό συμφωνητικό και με 2 μάρτυρες. Εγώ έχω πουλήσει 2 οικόπεδα. Δικό μου, με ιδιωτικό συμφωνητικό και 2 μάρτυρες, βεβαίως. Δική του. Εγώ έφερα έναν, αυτός έφερε 5. Και υπογράψαμε και η συμβολιογράφος πάτησε ενώπιον του Χριστού και του Θεού να ορκιστείς. Υπάρχει. Αλλά δεν το λένε αυτό. Μπορεί να πουλήσεις ό,τι θέλεις με ιδιωτικό και με μάρτυρα. Μπορείς. Και με συμβολιογραφική πράξη μάλιστα. Αλλά δεν το λένε γιατί μας πάνε όλοι στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση τώρα και πρέπει, όπως λέτε, δεν μπορεί να πληρώσει τίποτα, να πουλήσει τίποτα. Σε εκβιάζουν, είναι απατεώνες, καταλάβατε τι κάνουν. Βέβαια. Άρα τι θα κάνουμε, θα υπακούσουμε σε αυτούς τους νόμους, Δεν μπορεί να πει. Πρώτο που πας είναι η δήλωση στο συμβολιογράφο. Πρέπει να τα μάθεις. Αφού βλέπεις ότι υπάρχει τρόπος, μάθετε. Υπάρχει τρόπο, το ξέρω προσωπικά. Σου παίρνουν το σπίτι. Του φέραμε τα πήρα 2 σπίτια που ένα στο χωριό και τέτοιο. Δεν ξέρω. Ναι, άκουσα. Η εφορία μου πήρε 2 σπίτια. Και άκουσα, θέλω να τα ακούσω. Η εφορία η οποία δεν είναι ελληνική, έτσι, δεν είναι ελληνική η εφορία. Από το 12 που έκανα αποδοχή κληρονομιάς. 2 σπίτια, ένα εδώ και ένα κάτω στην Κοινουρία, στο Λεωνίδη από πάνω. Λοιπόν, τι γίνεται, επειδή τα επόμενα 3-4 χρόνια ήμουν άνεργος και δεν μπορούσα να τα πληρώσω. Με παίρνει τηλέφωνο, είχα πάρει από εδώ τα δικαιώματα και τα πήγα κάτω, στην Τρίπολη. Με παίρνει τηλέφωνο ο υπεύθυνος και μου λέει: θα σας κάνουμε αναγκαστική κατάσχεση. Του λέω: καλέ μου άνθρωπο, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά πάρτα, του λέω: έχω. Εμείς το λέμε ελαιολόδωρο, έχω ένα ντουφέκι και 2.000 φυσικά. Στα όλα στο κεφάλι. Το ίδιο του είπε και ο Μανιάτης κάτω, που δεν χρωστάγε τίποτα. Του λέει: έχω ένα ντουφέκι και 15.000. Και εγώ αυτό τους λέω, αδερφέ. Εγώ τους λέω, αδερφέ, οι συμμορίες τους λέω αντιμετωπίζονται με συμμορίες. Εσείς είσαστε νόμιμοι συμμορίτες βάσει νόμων. Εγώ είμαι παράνομος, διότι το παράνομο είναι νόμιμο και το νόμο παράνομο. Μην τολμήσετε, θα βουλιάξετε μέσα στο αίμα σας. Διότι φόβος σημαίνει φανταστική οντότης βάση οργανωμένου σχεδίου. Εκεί ποντάρουν, ότι τους φοβόμαστε. Άμα δουν ότι δεν τους φοβόμαστε, είναι αρουραίοι. Ποιος μου το πήρε λοιπόν το 15 με 16, μετά από 4 χρόνια που δεν πλήρωνα γιατί δεν είχα, γιατί ήμουν άνεργος. Βέβαια. Ακριβώς. Και με καλύπτουν 2 πράγματα. Με καλύπτει και το Σύνταγμα της Ελλάδας που λέει ομοίοι έχουν φοροδοτική ικανότητα. Το άρθρο 4. Το άρθρο 4 λέει προσφέρουμε στα κοινά σύμφωνα με τις δυνατότητές μας. Και το ψήφισε και το Συμβούλιο της Επικρατείας το ίδιο πράγμα ότι ομοίοι έχουν φορολογική. Τα γράψα στα παλαιότερα, στα παλαιότερα. Ο Σαμαράς με το Θεοχάρη. Ο Θεοχάρης λοιπόν φέτος στις εκλογές που γίνανε μου έστειλε χαρτί να τον ψηφίσω προσωπικά σε μένα. Όχι, το λέω για να το ακούσετε όλοι. Ο άνθρωπος που μου πήρε τα σπίτια μου έστειλε χαρτί προσωπικά σε μένα να τον ψηφίσω αυτόν. Εγώ τους έχω πει, συγγνώμη γι' αυτό, είμαι αρκάς. Και τα λέμε, θα σου γαμίσω όχι τη μάνα, τον πατέρα, δεν έχω κάνει οικογένεια ακριβώς για αυτό λόγο. Και είπε σοφή κουβέντα. Ο εχθρός μου είναι το σύστημα, τίποτα. Βεβαίως. Κατάλαβες, έτσι γίνεται. Μόνο, σας λέω, άμα τους δείξουμε ότι δεν τους φοβόμαστε, επειδή εγώ το έχω περάσει αυτό, σου λέω, εγώ έχω βαρβάτη συμπορία, δεν παίζω τώρα. Εγώ τους πουλιάξω μέσα στο αίμα τους τώρα, δεν φοβάμαι καθόλου. Τους προκαλώ κάθε μέρα, τους βρίζω,
τους εγκαλώ, μία δραχμή, δεν τολμάνε. Και άμα θα αφήνουν με κομμένα κεφάλια. Δεν παίζω εγώ πλέον τώρα. Και ευτυχώς έχει καταλάβει πολλοί κόσμος αυτό που του λέω, διότι δυστυχώς ότι μόνο με τη βία μπορείς να επιβιώσεις και να διαβιώσεις. Βία τι σημαίνει βία? Βία σημαίνει δύναμη. Επιβιώνω, διαβιώνω. Εάν δεν βάλεις βία στην παρανομία, αυτά είναι παράνομα όλα. Καταστρέφουν το ελληνικό κράτος τώρα και παίρνουν τα σπίτια και τα δίνουν στους μετανάστες. Σας λέω, έχω βάλει στοίχημα και θέλω να το χάσω. Στοίχημα, τρόπος του λέει. Ότι το πολύ σε 4 χρόνια κανένας Έλληνας δεν θα έχει σπίτι. Αν τα έχω κατάσει κιόλα. Ούτε και αυτοί που δεν χρωστάνε, λέμε τώρα. Ποια? Και αυτοί που δεν χρωστάνε. Μα θα χρωστάτε οπωσδήποτε. Άμα δεν έχεις ηλεκτρονικό πορτοφόλι και δεν έχεις πάρει το μικροτσίπ τώρα. Α, το τσίπ. Βέβαια, θα κάνουν τέτοιες συντεταγμένες, νομικές συντεταγμένες, που δεν θα μπορέσει κανένας να τέτοιο. Άμα δεν έχεις κάνει 10 εμβόλια, πώς θα πουλήσεις? Τώρα πάνε να βάλουν τώρα καινούργια εμβόλια, σας λέω της απομοίρας μας. Μετά, βέβαια. Απομένως είναι οι συντεταγμένες. Και εγκλισμούς πάλι. Εγκλισμούς στάνταρ θα περάσουμε, εγκλισμούς. Μεγάλους εγκλισμούς. Πολύ μεγάλους. Φτιάχνετε τις πόλεις των 15 λεπτών. Δεν την κάνει την πόλη των 15 λεπτών. Μπορείς να κυκλοφορείς από την περιοχή σου τα 15 λεπτά. Ακριβώς. Σας λέω, θα κάνουν γενοκτονία. Γι' αυτό πρέπει κάποια στιγμή ο ελληνικός λαός, αν είναι ελληνικός και λαός, να επαναστατήσει. Διότι επαναστατώ σημαίνει επανασυστήνω τη στάση μου κατά των εξουσιαστών και ή τους αποδέχομαι ή τους απορρίπτω ή τους καταρρίπτω. Αυτό σημαίνει επαναστατώ. Πήγε και έξω μας γράψαν. Δεν γράψαν τον κόσμο. Η αστυνομία, επειδή και αυτή είναι εβραϊκή, διότι φοράει εξάκτηνα αστέρια και είναι μπράβη με εθνόσημο και είναι πρετοριανή χαφιεδορουφιάνη. Η αστυνομία αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει φεκ σύσταση σε σώμα. Υπάρχει ένα φεκ, το άρθρο 61, που λέει ότι είναι ιδιωτικό security. Αυτό λέει. Δεν υπάρχει φεκ σύσταση σε σώμα της αστυνομίας και φυλάει μόνο τους εξουσιαστές, πολιτικούς, δικαστικούς, τραπεζικούς. Όλα αυτά τα καθάρματα. Και εσύ άμα κάνεις κάτι σε βουτάνε και σε πάνε. Είναι αστυνομία αυτό το πράγμα, είναι νόμος του άστεως. Νόμος των εξουσιαστών είναι. Είναι πρετοριανοί χαφιεδορουφιάνοι, εγώ τους λέω, εγώ μιλάω στην Αμερική τέλος πάντων, με βλέπει 5 εκατομμύρια κόσμος. Τους προκαλώ κάθε μέρα. Είναι νενέκοι, είναι γενίτσαροι, είναι πρετοριανοί, είναι ρουφιάνοι, είναι... Και τι δεν είναι. Όποιος πάρει το τσίπ χάνει την ψυχή του. Εγώ έτσι πιστεύω. Έτσι λένε οι γραφές. Γίνεται για τις ψυχές. Εγώ έτσι. Εγώ τώρα. Λοιπόν, εντάξει. Καθένα. Εντάξει, ο καθένας πιστεύει λοιπόν. Οι γραφές. Ο αγώνας είναι για τις ψυχές. Ναι. Πρέπει να και λίγα πράγματα τώρα. Κατάσταση σήμερα στο Ισραήλ και στην Το συμπέρασμά μου είναι καμία υπακοή, καμία υποταγή, καμία πειθαρχία σε κανένα νόμο από εδώ και πέρα. Εάν οι νόμοι δεν ψηφιστούν από τον ελληνικό λαό δια δημοψηφισμάτων. Απέλα. Ναι, λοιπόν. Εάν οι νόμοι δεν ψηφιστούν, εάν τα κόμματα δεν δεχτούν κάθε μήνα να γίνεται ένα δημοψήφισμα, δεν δέχεται κανένα κόμμα να κάνει δημοψήφισμα. Γιατί μισούν ότι είναι ελληνικό. Λέγει αδερφέ. Λοιπόν, το συμπέρασμά μου είναι καμία υπακοή. Πρέπει να επαναστατήσουμε, δεν πρέπει να κάνουμε φορεία, δεν πρέπει να κανονικά ούτε φως και νερό. Το φως και το νερό είναι ιδιωτικά και αυτοί με 2 νόμους που λύσανε σε ιδιώτες το φως και το νερό και τον αέρα. Άμα πας και κάτσεις μέσα σε κάποια καφετέρια, θα δεις ότι πληρώνεις και για τον αέρα εφορία. Για ρήπους προς την ατμοσφαιρική ρήπανση. Για τον αέρα που αναπνέεις, επειδή αναπνέεις και ροπιρυπαίνεις, πληρώνεις και τον αέρα. Και ο αέρας έχει πολιθεί, όχι μόνο το νερό και το φως. Μα πληρώνουμε και τα φωτοβολταϊκά που είναι οι άλλοι. Τα φωτοβολταϊκά σας λέω τα έκανε η Σακελαροπούλου το 117 κτλ. Λέτε, ορίστε. Εδώ πληρώνεις τον κόμμα του Σακελαροπούλου, το μισθό. Προσωπικά τι κάνετε? Εγώ προσωπικά δείχνω ανυπακοή. Έχω να κάνω 20 χρόνια φορεία. Έχω να κάνω 20 χρόνια φορεία και δεν πληρώνω πουθενά. Κοιτάζω να μην πληρώσω. Ούτε πληρώνω τέλη κυκλοφορίας, ούτε τίποτα. Και περιμένω να με εγκαλέσουν για να τους βουλιάξω μέσα. Δεν τολμάνε, φεύγουνε. Προσωπικά εγώ. Ρεύμα πληρώνει. Ρεύμα δεν πληρώνει. Ας πούμε ότι. Εντάξει. Δηλαδή, εσάς γιατί δεν σας ενοχλούν? Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τι κάνω, αλλά σας λέω είμαι τελείως αναρχικό στοιχείο. Ναι, Άναρχος σημαίνει είναι ο Θεός μόνο, δυστυχώς. Ότι θέλουμε μια κοινωνία χωρίς αρχές. Όσο υπακούετε θα πεθάνετε όλοι. Όσο τους πληρώνετε θα σας ζητάνε άλλα τόσα. Θα έπρεπε διαρκώς να βρίσκεσαι σε μια δικαστική αντιπαράθεση με το. Δικαστική έχω έρθει πάρα πολλές φορές με τους δικαστές. Δεν μπορώ να σας πω γιατί δεν τα πιστέψετε τι τους έχω πει. Οι δικαστές δεν εκπροσωπούν τη δικαιοσύνη, την ξεφτιλίζουν. Καταρχήν οι δικαστές δεν ξέρουν το Σύνταγμα. Τους έχω εγκαλέσει να τους αποδείξω ότι δεν ξέρετε την κορονίδα της δημοκρατίας και της δικαιοσύνης που είναι το Σύνταγμα. Και εκεί κολώνουν με μένα.
Εκεί το μόνο που φοβούνται με μένα είναι ότι μπορώ να τους ξεφτυλίσω στο θέμα του συντάγματος. Στο θέμα, εφόσον δεν ξέρετε το Σύνταγμα, πρέπει να κατεβείτε όλοι κάτω από τις έδρες του. Έτσι ακριβώς μιλάω, δεν το πιστεύετε. Εκεί φοβούνται εμένα. Στο ότι ξέρω που 3 συντάγματα. 3. Και αυτοί δεν ξέρουν κανένα. Δεν μπορεί να είσαι δικαστής χωρίς να ξέρεις το Σύνταγμα. Καταλάβατε. Λοιπόν, εγώ τους αντιμετωπίζω και με άλλους τρόπους. Λοιπόν, αλλά βασικά δείχνω ανυπακοή εγώ και τα παλικάρια που έχω δίπλα μου δείχνουν ανυπακοή. Δεν μπορεί να δείξει. Όποιος υπακούει θα πεθάνει, σας λέω. Θα σας οδηγούν στους τάφους. Υπακούσατε στα εμβόλια. Δεν πεθάνατε. Συνέχισε. Λέτε τα παλικάρια που έχω δίπλα μου, ποια είναι? Αυτά τα παιδιά που έχω. Αυτούς που έχω, δεν μπορώ. Αυτούς τους 30, 40, 50, δεν είναι παραπάνω. Οι οποίοι είμαστε πανέτοιμοι και πάνωπλοι με όλα τα όπλα. Θα τους βουλιάξουμε μέσα στο αίμα τους, διότι αίμα σημαίνει ίαμα. Αίμα σημαίνει ευλογία. Άμα κάνετε αναγραμματισμό, βγαίνει η λέξη ίαμα. Εάν δεν χυθεί αίμα, ίαμα δηλαδή, δεν πρόκειται να απελευθερωθούμε. Όλοι οι αγώνες, γίνανε με αίμα. Δεν γίνανε με. Καλό είναι να φιλοσοφούμε και να φιλολογούμε και να μπουρδολογούμε. Να μπουρδολογούμε όπως έγινε σήμερα, φιλοσοφίες και... Αλλά να προτείνουμε και λύσεις. Οι λύσεις λοιπόν είναι καμία υπακοή, καμία υποταγή σε κανένα νόμο, εκτός αν μας αποδείξουν ότι οι νόμοι είναι νόμιμοι. Δεν έρχονται μαζί μου να μιλήσουν. Δεν επέρομαι εγώ ότι έπαρση πρέπει να έχει μόνο ελληνική σημαία και εθνικό σημείο στην Ελλάδα. Εγώ δεν έχω καμία έπαρση. Εγώ υπηρετώ την αλήθεια. Όταν λοιπόν πρέπει να κράζεις την αλήθεια και να λες αυτό που είσαι, αρκεί να είσαι αυτό που λες. Πρέπει όλοι να λέμε αυτό που είμαστε, αρκεί να είμαστε αυτό που λέμε. Λοιπόν, εγώ λέω ότι είσαστε όλοι απατεώνες και παράνομοι. Δεν είσαστε. Ελάτε εδώ να το συζητήσουμε. Να δούμε τι νόμους έχετε ψηφίσει και τι νομοσχέδια έχετε ψηφίσει για τον ελληνικό λαό. Για ποιο λόγο να σε υπακούσα, αφού το άρθρο 120 είπε. Το Σύνταγμα δεν ισχύει, παιδιά. Ορθοτομημένη λογική και ο ορθός τρόπος του διανοείστε ισχύει. Του Αριστοτέλη. Ο ορθός τρόπος του διανοείστε λοιπόν λέει ότι πρέπει την μικρασιατική καταστροφή, η οποία θα έχει εκατομμύρια νεκρούς. 2 εκατομμύρια Έλληνες θα μπουν. Στην μικρασιατική καταστροφή είχαν 520.000 κόσμος. Σήμερα θα χάσουμε 8 εκατομμύρια. Δεν πρόκειται να γίνει μακελιό μεγάλο. Μόνο εγώ το ξέρω και μερικοί άλλοι τι έχει να γίνει. Τις φάρμες επιβίωσης πιστεύετε? Πώς? Τις φάρμες επιβίωσης. Όχι, δεν πιστεύω. Εδώ θα γίνει η μάχη μέσα. Δεν πάω σε κανένα βουνό. Σε όποιο βουνό και να πάμε θα μας αλλάξουν. Έχουν τα ντρόνα από πάνω, θα μας ακίσουν. Εδώ μέσα ή θα τους σκοτώσουμε ή θα μας σκοτώσουν. Θα γίνει σφαγή. Εάν δεν τους σκοτώσεις, ακούστε δηλαδή, εάν δεν τους σκοτώσουμε, θα μας σκοτώσουν και δεν θα έχουμε πατήσει ούτε ένα μυρμήγκι. Ούτε ένα μυρμήγκι. Και θα ψοφήσουμε και από την πείνα. 4 χρόνια, αγαπητέ, δεν θα πάρουν και εδώ που είμαστε εδώ, να θυμόσαστε, δεν θα πάρουν τη σύνταξη. Γιατί τώρα λιγότερα χρόνια είναι βολεμένοι με τη σύνταξη. Μα ναι, μα τώρα για να πάρει σύνταξη. Ποια σύνταξη? Τώρα πας στη σύνταξη στα 73 μαζί με το επίδομα κηδείας. Καταλαβαίνεις. Θα παίρνεις τη σύνταξη και το επίδομα κηδείας μας. Ποιος θα πάει 73 χρόνο, ποιος θα πάει 73 σοβαρά? Είναι ιδανικό το θέμα αυτό, σου δίνει τη σύνταξη και μαζί και τα έξοδα κηδείας. Ναι, ναι. Να σας ρωτήσει κάποιος κύριε. Λίγο ησυχία παιδιά να ακούμε. Γιώργο, περίμενε λίγο. Παιδιά, δεν τελειώσαμε. Να ακούσουμε τον κύριο εδώ. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η κυρία Μαρία Καριστιανού έχει κάνει μια προσφυγή, αγωγή κτλ. Έχει δικαιωθεί. Έχει κάνει μια προσπάθεια να μαζέψει υπογραφές. Ναι. Έχει μαζέψει αυτή τη στιγμή 1,5 εκατομμύριο. Περίπου 1.300.000 υπογραφές για αναθεώρηση του συντάγματος, ζητά αναθεώρηση του συντάγματος και κατάργηση της βουλευτικής ασυλίας. Βεβαίως. Ήθελα να ρωτήσω, κατά τη γνώμη σας, μια τέτοια κίνηση έχει κάποια τύχη? Δηλαδή, αν κάνουμε ένα τέτοιο είδους δημοψήφισμα και πούμε ότι απαιτούμε όλοι οι νόμοι, όπως πολύ σωστά είπατε, να ψηφίζονται απευθείας με δημοψήφισμα από το λαό, θα έχει κάποια τύχη αυτή? Ναι, να σας απαντήσω αμέσως. Λοιπόν, το ατύχημα στο μάτι όταν είχαν καεί 102 άτομα έγινε 5 μέρες πριν από τα γενέθλια του Τσίπρα. Στο μάτι. Το αδίκημα στα Τέμπη έγινε 5 μέρες πριν από τα γενέθλια του Μητσοτάκη. Έχουν και πετύχει. Λοιπόν, άρα δεν υπάρχει σύμπτωση, υπάρχει ύφαρσης και υπάρχει και προγραμματισμός. Υπάρχει ύφαρσης και υπάρχει και προγραμματισμός.
Λοιπόν, βρήκανε το ξυλόλιο που βρήκανε, τα εξαφανίσανε και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αυτό που έκανε η Καριστιανού, καταρχήν το ότι ζητάει αναθεώρηση του συντάγματος. Το Σύνταγμα, σας λέω, το άρθρο 86 είμαστε οι μόνοι που το έχουμε παγκοσμίως. Το οποίο επικυρώνει και κατοχυρώνει το ακαταδίωκτο των επιόρκων. Βεβαίως και πρέπει να καταργηθεί, ούτως ή άλλως. Σήμερα του ζήτησε του Μητσοτάκη να παραιτηθεί. Η Καριστιανού. Παρετήσου, του λέει. Δεν πρόκειται να παραιτηθεί. Δεν πρόκειται, θέλω να απαντήσω στο φίλο μας ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Θα τα καλύψουν όπως καλύψανε το Μάτι, όπως καλύψανε την Οβάρτης, όπως καλύψανε τη Siemens, όπως καλύψανε τη Μαρφίν, το Βατοπέδι, το χρηματιστήριο, την Μπόριανς. Λοιπόν, τα καλύψαν όλα, παιδιά. Θα καλύψουν και αυτό. Καλώς είναι αυτό που κάνει. Πολύ καλά κάνει, αλλά δεν μπορεί. Η ερώτηση είναι εάν υπάρχει κάποια δύναμη πίσω από ένα τέτοιο μεγάλο πλήθος φωτογραφών που μπορεί κάτι να υποκινήσει. Κοιτάξτε, σας λέω ότι ο Χριστόδουλος μάζεψε 3 εκατομμύρια υπογραφές. Ο Χριστόδουλος και δεν κάνανε τίποτα. Αυτή έχει μαζέψει 300. Τι να γίνει, μακάρι να γίνει, αλλά δεν πιστεύω ότι θα γίνει. Διότι δεν μπορεί να ζητάμε να μας σώσουν αυτοί που μας καταστρέψανε. Αυτή τη στιγμή το Μάτι το ελέγχουν αυτοί που το δημιουργήσανε. Αυτοί που φτιάξανε το Μάτι λέω, τα τέμπη, λοιπόν, το ελέγχουν και πάνε να κατοχυρώσουν ευθύνες αυτοί που δημιουργήσανε. Είναι δυνατόν τώρα ο Καραμαλής τώρα και ο Μητσοτάκης και το άλλο ο Τσίπρας με το. Δεν αθωώθηκε οι άλλοι Ιδούρου κτλ. Αφού σας λέω, ο Μασόνος δεν μπορεί να δικάσει το Μασόνο. Οι δικαστές οι ανώτατοι είναι όλοι Μασόνοι. Δεν επιτρέπεται να δικάσουν τους Μασόνους πολιτικούς. Καλύπτονται μεταξύ τους. Διότι έχουν τον εθνικισμό του εδάφους και όχι του έθνους. Δεν είναι εθνικιστές, δεν πιστεύουν στο έθνος. Καταλάβατε, λοιπόν, μακάρι να γίνει, αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν θα γίνει τίποτα. Δεν θα γίνει τίποτα. Όπως δεν έγινε με τον Χριστόδουλο. Έχει τώρα να μιλάει για την πείνα που έρχεται. Όταν καταργήσουμε το κρέας, τις κρεατόμασες, η τροφή θα είναι. Από εκεί μπορεί να συμμετώσω. Αυτή η επικυριαρχή, να ξέρετε ότι από την Αίγυπτο στο Ισραήλ είναι 6 μέρες με τα πόδια. Ναι. Και 40 χρόνια περιπλανόντουσαν στη γη για να βρουν τον δρόμο να πάνε. Ναι, 40 χρόνια βέβαια. 40 χρόνια. Με τον Ααρών εκεί πέρα και με τον Μωυσή κτλ. Γι' αυτό μας μισούνε και θέλουν να μας κάνουν και εμάς περιπλανόμενους Ιουδαίους. Επειδή αυτοί 40 χρόνια ψάχναν να βρουν την έξοδο από την Αίγυπτο. Στην προκειμένη περίπτωση ο Πούτιν δεν πρόκειται να χάσει διότι. Ναι, στην προκειμένη περίπτωση, επειδή θα συνεχιστεί και ο παγκόσμιος πόλεμος με τον Πούτιν, θα γίνει πολύ μεγάλος πόλεμος και δεν πρόκειται να χάσει διότι βγάζει τους Ισκαντέρ, τους Κινζάλ και τους Σαρμάτ. Αυτοί οι 3 πύραυλοι μόνο είναι διπυρωτικοί πύραυλοι και όπου πέσουν αφανίζουν ένα κράτος. Εν τω μεταξύ, Ισκαντέρ, Σαρμάτ και Κινζάλ. Λοιπόν, εν τω μεταξύ ο Πούτιν φτιάχνει 6 τάγκς την ημέρα. Όταν φτιάχνεις 6 τάγκς την ημέρα έχει αποδειχθεί ότι δεν χάνεις τον πόλεμο. Και το 100% των ρωσικών όπλων είναι κατασκευής Ρωσίας, το 65% των τουρκικών όπλων είναι κατασκευής Τουρκίας και εδώ πέρα έχουμε μόνο το 25% φτιάχνουμε εμείς. Μόνο το 25%. Όλα τα άλλα τα εισάγουμε. Λοιπόν, όταν μάλιστα οι Τούρκοι έχουν 17 εργαστήρια αυτοκινήτων και εμείς δεν έχουμε κανένα και έχουν 16 υπουργούς ενώ εμείς έχουμε 49. Λοιπόν, και σας επαναλαμβάνω ότι όλα μας τα έχουμε πουλήσει εδώ πέρα, μόνο το 25% των όπλων φτιάχνουμε, όταν οι Τούρκοι φτιάχνουν το 65% των όπλων. Καταλάβατε που μας έχουν. Και βεβαίως τα στείλανε τώρα εκεί στην Ουκρανία που τα στείλανε και καταλαβαίνετε τι. Λοιπόν, μην πιστεύετε σε πολιτικούς και σε. Αυτό που έγινε στο Ιράν με τη. Αυτό εντάξει, αυτό δεν το ξέρει κανένας τώρα, δεν ξέρω ποιος είναι. Περιμένω να γίνει. Εβραϊκό δάχτυλο. Μπορεί, δεν το ξέρω. Για το παγκόσμιο, δηλαδή προεκτάσει για τον τρίτο παγκόσμιο. Ναι. Άρχισε. Το Ιράν, η Ρωσία και η Κίνα έχουν πάνω από το 50% του και η Ινδία έχουν πάνω από το 50% του παγκοσμίου πληθυσμού, άρα θα έπρεπε να έχουν δικό τους δικαστήριο. Δεν πρέπει να υπακούουν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και βλακίες. Τώρα θα έπρεπε να έχουν δικαστήριο, γιατί είναι πάνω από το 50%. Καταλαβαίνετε, λοιπόν. Από εκεί και πέρα τώρα εγώ πιστεύω θα γίνει οπωσδήποτε παγκόσμιος πόλεμος. Οι Ουκρανοί έχουν χάσει. Διότι έπρεπε να χάσουν. Ουκρανία σημαίνει ακρογωνία, είναι ελληνική γλώσσα.
Λοιπόν, ο Ζελένσκι και αυτός είναι Εβραίος να πούμε, αλλά... Και οι Τούρκοι βλέπετε να μας χτυπάνε, κύριε Σπύρο. Οι Τούρκοι βλέπετε να μας χτυπάνε. Εγώ τους Τούρκους δεν τους φοβόμουν ποτέ. Ναι, δεν τους φοβάστε, αλλά βλέπετε ένα τριήμερο, γιατί ο Παΐσιος και πήγε τριήμερο για το τουρκικό. Μπορεί να γίνει. Ο Τούρκος... Μα το είπε, την Κύπρο θα την πάρουν όλοι. Μα τώρα με το σύμφωνο που κάνανε, τη διχοτόμηση του Αιγαίου, δεν αναγνωρίσανε την ΑΟΣ μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου και αναγνωρίσανε την ΑΟΣ μεταξύ Τουρκίας και Λιβύης. Λοιπόν, καταλαβαίνετε. Άλλο παράνομο. Παράνομα όλα. Βεβαίως, εμείς δεν πρέπει να φοβόμαστε τους εχθρούς οι οποίοι φοράνε στολή. Οι Τούρκοι, οι Γερμανοί και οι Ιταλοί φορούσαν στολή. Όταν ο άλλος φοράει στολή, σου λέει στόχευσέ με, σκόπευσέ με, σκότωσέ με. Είναι άντρας, φοράει στολή. Ο ελληνισμός χάθηκε από τον εσωτερικό εχθρό, όπως έλεγε ο Δημοσθένης, οι οποίοι φοράνε πολιτικά κουστούμια και γραβάτες και παριστάνουν τους και είναι όλοι Εβραίοι. Έτσι λοιπόν, διότι για να γίνεις κλέφτης σήμερα πρέπει να έχεις διαρρηκτικά εργαλεία. Για να γίνεις μεγάλος κλέφτης όμως πρέπει να φοράς κουστούμι και γραβάτα. Να πω και κάτι σημαντικό. Να πεις, σήκωπα. Όχι, αυτό πρέπει να το πω γιατί είναι μια λέξη. Η λέξη διάρρηξης δεν υπήρχε στην ελληνική γλώσσα, αλλά το 17 αντί στο διαδίκτυο που όταν τα άκουσα εγώ από έναν συνέλληνα εδώ και θα το ξέρετε ας πούμε. Λοιπόν, και πήγα στο διαδίκτυο και το διαπίστωσα. Το 17 ένα κομμάτι της Θεσσαλονίκης κάηκε, που είναι μεγάλο κομμάτι, σαν να λέμε ο Χολανδός, ας πούμε, ένα προάστιο. Σε βοηθήσω με αυτό. Και εκεί μέσα είχαν τα σεντούκια τους με κλειδωμένα, ας πούμε, και ψάχνανε. Και ένας Εβραίος άρχισε ένα μαγαζί που έβαλε την ταμπέλα διάρρηξης. Ναι. Δηλαδή είχε τα κλειδιά, να διαρρήχνει αυτά τα. Χάσαν τα κλειδιά οι άνθρωποι τα σεντούκια δηλαδή τέλος πάντων. Και η λέξη διάρρηξη από εκεί βγήκε. Από το κιδαράδικο αυτού του Εβραίου που τα άνοιξε μετά, ας πούμε, και η λέξη διαρρήξη δηλαδή την είχε αυτός ο Εβραίος από τη Θεσσαλονίκη. Θα σε βοηθήσω λοιπόν για αυτό που λες, θα σε βοηθήσω. Λοιπόν, με Αλέξανδρο, άκουσε να δεις, με Αλέξανδρο και Δία φτάσαμε έως την Ινδία. Με Χριστό και Παναγία χάσαμε τη Μακεδονία. Διότι όταν είχαμε δημοκρατία στην Ελλάδα δεν είχαμε χριστιανισμό. Στην αρχαία Ελλάδα δεν είχαμε χριστιανισμό. Και σήμερα που έχουμε χριστιανισμό δεν έχουμε δημοκρατία. Σε βοηθάω. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Και εγώ αν έχετε κάτι άλλο, θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Καντιλιάδης είναι την άλλη φορά, γιατί